Καλημέρα κυρίες και κύριοι. Καλώς ήλθατε στον καφέ της Κυριακής. Να δούμε μαζί τις διεθνείς εξελίξεις, να τις αποτιμήσουμε, να καταλήξουμε σε συμπεράσματα και να προβάλλουμε τη σκέψη που θα διαμορφώσουμε στο μέλλον, να δούμε τι μας περιμένει στην ευρύτερη περιοχή. Το θέμα στο οποίο θα εστιάσουμε σήμερα είναι οι εξελίξεις στο Σουδάν, από το οποίο Σουδάν, με βάση τις εξελίξεις του, έχουμε μερική πληροφόρηση. Δεν έχουμε δει δηλαδή ακόμη τη συνολική εικόνα γιατί γίνεται αυτό που γίνεται και τι κρύβεται πίσω από αυτό και πώς θα επηρεάσει και την περιοχή και ευρύτερα και την Ελλάδα, διότι η Ελλάδα τώρα είναι σε ένα κρίσιμο σημείο γεωπολιτικό, όπως πάντα δηλαδή. Αυτός ο χώρος είναι ένας κρίσιμος γεωπολιτικός χώρος. Είναι σε ένα κρίσιμο σημείο ακόμη και αν θεωρήσουμε ότι το γεωπολιτικό ενδιαφέρον έχει μεταφερθεί μεταξύ Ινδο-Ειρηνικού και Ατλαντικού. Εκεί παίζεται τώρα το παιχνίδι, όπως και στην Ανατολική Ασία βεβαίως. Έχει φύγει ως επίκεντρο από την περιοχή μας, αλλά όλα περνάνε πάλι από αυτή την περιοχή και θα επηρεάσουν αυτή την περιοχή. Παρακαλέσαμε λοιπόν τον διεθνολόγο και υποψήφιο διδάκτορα πάνω σε ζητήματα και πολύ καλό γνώστη του Ιρανικού κυρίως, τον κύριο Αλέξη Λεκάκη Κερκυραίο, ένα νεαρό επιστήμονα, να είναι σήμερα μαζί μας, παρακολουθεί τις εξελίξεις και θα μας διαφωτίσει για αυτές. Ευχαριστώ πολύ κύριε Λεκάκη που είστε σήμερα μαζί μας. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλή Κυριακή να έχουμε. Ο κύριος Κανέλος, πρέσβης επιτιμή, θα είναι πάλι και σήμερα μαζί μας. Ευχαριστώ πολύ κύριε πρέσβη. Καλημέρα Παντελή. Χαιρετίσματα στα αμπελάκια. Ο κύριος Τρασίβουλος Ευτυχίδης, διεθνολόγος και οικονομολόγος. Καλημέρα σας. Καλημέρα Θάσου. Καλημέρα κύριε Ευτυχίδη. Και βεβαίως σε λίγο θα είναι, γιατί είναι αμαρτία να είναι από την αρχή, σε λίγο θα είναι μαζί μας και ο κύριος Σάββας Καλεντερίδης, για να μας πει και αυτός τις δικές του απόψεις. Σήμερα έχουμε δύο γιορτές. Έχουμε τη γιορτή του Αγίου Γεωργίου, να ευχηθούμε χρόνια πολλά σε όσους ονομάζονται Γεώργιος και Γεωργία, και του Θωμά. Να ευχηθούμε λοιπόν και στους ονομαζόμενους Θωμάς. Χρόνια πολλά, να είναι ευτυχισμένα και δημιουργικά. Λοιπόν, η διαδικασία είναι η γνωστή. Το σταθερό πάνελ αποτιμά την εβδομάδα που πέρασε. Μετά ο προσκεκλημένος σχολιάζει αυτά που άκουσε και στη συνέχεια το πάνελ θέτει ερωτήσεις στον προσκεκλημένο. Κύριε Πρέσβη, σας ακούμε. Χρόνια πολλά σε όλους. Καλημέρα στους ακροατές και στους τηλεθεατές μας. Έχουμε ενδιαφέρουσες εξελίξεις από ποια άποψη? Ότι δεν μπορεί πλέον να μιλάμε απλά για μια συρρίκνωση κάποιων αρχών στο διεθνές δίκαιο ή στο διεθνές στερέωμα, αλλά για μια διαρκή εξέλιξη που είναι επίφοβη. Γιατί το λέω? Καταρχήν έχουμε, κατά τη δική μου γνώμη, εισέλθει σε ένα καινούριο στάδιο στον πόλεμο της Ουκρανίας. Ποιο είναι αυτό το στάδιο? Η ισχυροποίηση της Κίνας, η διάθεση φαίνεται των Ρώσων να κάνουν δεύτερο μέτωπο στη Λευκορωσία, και αυτό βέβαια αλλάζει τα σχέδια, προδιαθέτει αντίστοιχα την Δύση και το ΝΑΤΟ να ξεκινήσει το πιθανότερο, αν αντιλαμβάνομαι σωστά, νέες για πρώτη φορά αεροπορικές επιδρομές. Η γνώμη μου λοιπόν είναι ότι αν βάλουμε στην ζυγαριά και το τι συμβαίνει με την Κίνα, η οποία Κίνα έχουμε κάποια χαρακτηριστικά ιδιαίτερα και θα τα αναφέρω εντάχει. Ταϊβάν, ο Μπορέλ για πρώτη φορά στην ιστορία των σχέσεων με την Κίνα είπε ότι η Ταϊβάν είναι το πιο στρατηγικό μέρος του κόσμου, και κάλεσε βεβαίως τις δυτικές δυνάμεις, κάλεσε τα μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης με πολεμικό ή άλλο στόλο να βοηθήσουν στην προστασία των συνόρων της Ταϊβάν. Αυτό δεν θα κάνει παρά να δημιουργήσει ένα μέτωπο δυσαρέσκειας από πλευράς της Κίνας, αλλά και νέες διαφοροποιήσεις μέσα στον ευρωπαϊκό χώρο. Τι εννοώ?
η Ιταλίδα πρωθυπουργός φαίνεται να μελετά το ενδεχόμενο απόσυρση της Ιταλίας από τη συμφωνία ζώνη και δρόμος, Belt and Road. Είχαμε και εμείς μπει μέσα στη συμφωνία, στην γνωστή συμμαχία 15-16-1, αλλά βεβαίως τώρα πια με την πίεση που δέχονται οι Ευρωπαίοι από τους Αμερικανούς, και είναι φυσιολογικό να θεωρήσουν ότι η κρίση αυτή στην Ταϊβάν έχει πια ιδιαίτερο λόγο νέων σχεδιασμών, φαίνεται ότι θα υπάρχουν υπαναχωρήσεις. Να φανταστείτε ότι αυτό το Belt and Road δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια προσπάθεια οικονομικής ταχύτατης επενδυτικής ανάκαμψης της Κίνας. Έχουν επενδυθεί $900 δισεκατομμύρια σε αυτή την ιστορία, και με δύο λόγια εκτός των άλλων φτάνουν εμπορεύματα της Κίνας σε περιοχές που συνορεύουν με την Ευρώπη σε ένα διάστημα 16 έως 24 ωρών. Και αυτό γίνεται όχι μόνο με τρένα, αλλά με οποιαδήποτε άλλη δυνατότητα μεταφοράς. Αυτό είναι το ένα που ήθελα να πω. Το άλλο είναι για την Ουκρανία, ότι μπαίνουμε σε καινούρια νερά. Οι συνέπειες ούτως ή άλλως στην Ουκρανία θα είναι τεράστιες. Φανταστείτε, σήμερα γιορτάζουμε μέσα σε εισαγωγικά τον πόλεμο στα Φόκλαντ. Αν θυμάστε, τον Απρίλιο του 1982, που κάνανε την επίθεση για την οποία είχε προδιαθέσει η Αγγλία τους υπηκόους. Στα Φόκλαντ υπήρχαν περίπου 2.000 Άγγλοι και 19 Αργεντινοί. Τους είχε πει λοιπόν θα γίνει επίθεση από πλευράς Αργεντινής. Λοιπόν, γιατί το λέω? Γιατί ακόμα και σήμερα έχουν πρόβλημα οι Βρετανοί με τις τεράστιες παθογένειες του συστήματος του πολέμου και τις ναρκοθετήσεις. Δεν μπορούν ακόμα να μαζέψουν τις νάρκες και σκοτώνονται θύματα. Επομένως, αυτό που θα γίνει στην Ουκρανία, όπως είχαμε πει από την αρχή, θα είναι πολύ σοβαρό και θα κρατήσει για πολλά χρόνια με πολλές συνέπειες. Ήθελα να πω επίσης ότι, συνδέοντας με το προηγούμενο, οι δηλώσεις του Κινέζου πρέσβη στο Παρίσι, που είπε ότι δεν υπάρχουν εμφανείς σχέσεις νομιμότητας για τις πρώην Σοβιετικές δημοκρατίες. Ο Γάλλος ο πρέσβης αμφισβήτησε με λίγα λόγια τις χώρες αυτές, δημιουργώντας κατά τη δική μου εκτίμηση μια κοινή γραμμή με την Ρωσία, ως προς το μην πολύ κινείστε, γιατί εν πάση περιπτώσει το παλιό καθεστώς μπορεί να επιστρέψει. Δεν είναι ρεαλιστικό. Αλλά η δήλωση αυτή που έφερε τη μεγάλη αντίδραση του Μακρόν, ο οποίος με δήλωση του Υπουργείου Εξωτερικών ζήτησε την επιβεβαίωση ή διάψευση αυτής της πολιτικής από το Κινέζικο Υπουργείο Εξωτερικών χθες αυτά, κάτι το οποίο δεν έγινε. Σουδάν τώρα. Δεν θα πω περισσότερα, θα αφήσω να μας εξηγήσει ο προσκεκλημένος μας που θα ασχοληθεί με ένα πολύ ιδιαίτερο θέμα, το Ιράν, που θα είναι ζήτημα για την επόμενη ίσως δεκαετία, έτσι εκτιμώ. Εν πάση περιπτώσει, έγιναν χθες οι επιχειρήσεις απεγκλωβισμού για το διπλωματικό προσωπικό της Αμερικής με μεγάλη επιτυχία, δηλαδή δεν άνοιξε ρουθούλη. 4 μαχητικά αεροσκάφη μετέφεραν το προσωπικό, και εν πάση περιπτώσει αυτό που έχει σημασία είναι ότι είχε προηγηθεί η προσπάθεια, επιτυχημένη προσπάθεια απεγκλωβισμού Αράβων υπηκόων από τη Σαουδική Αραβία στη Σαουδική Αραβία.
Τώρα η δική μας συνέπεια, η δική μας σειρά με τους Έλληνες που είναι έγκλειστοι στη Μητρόπολη, στο σπίτι του Μητροπολίτη, νομίζω ότι ταιριάζει για μας να κάνουμε το σχόλιο που κάναμε πάντα και που έχουν συνηθίσει να ακούν από μένα οι ακροατές μας, ότι δηλαδή θα πρέπει να μην κάνουμε πολλές δηλώσεις, αλλά να ενισχύουμε την υποδομή, την οποία δυστυχώς δεν έχουμε σε πολλά σημεία του πλανήτη, ενώ μια υποδομή που θα μας επιτρέπει τα στελέχη μας, οι πρέσβεις, να έχουν πολύ καλές επαφές με τους τοπικούς παράγοντες και βεβαίως να μην επιτιμώνται μετά, γιατί δημιουργείται και αυτό πολλές φορές εφόσον μπλέκεσαι σε μια κατάσταση που είναι πολύ δύσκολη και που έχει να κάνει με πόλεμο, συγκρούσεις και ομάδες που διεκδικούν την εξουσία, αλλά να αμείβονται και να τους γίνεται έπαινος. Κατά τη δική μου βέβαια εκτίμηση, το Σουδάν είναι πρώτο στη λίστα, πριν από μαζί με άλλες 12 περίπου χώρες, έτσι τις έχω καταγράψει στο μυαλό μου, των οποίων θα έρθει συνέχεια, με συγκρούσεις και διεκδικήσεις της εξουσίας από αντίπαλες δυνάμεις. Είναι πολλά τα προβλήματα, είναι 20 τόσα χρόνια αυτή η σύραξη που διαρκεί, δεν φαίνεται να επιλύεται, παρά μόνο με πολύ προσωρινές εκεχηρίες που θα διευκολύνουν την καινούργια, αν θέλετε, τον καινούργιο σχεδιασμό των μεγάλων δυνάμεων. Ας μην ξεχνάμε ότι η Αφρική δυστυχώς είχε επιλεγεί από κάποιες δυνάμεις να είναι ο ασθενής κρίκος της αλυσίδας των διεθνών σχέσεων, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να σταθεί ακόμα στα πόδια της, και αυτό είναι πολύ κρίμα. Αυτά ήθελα προς το παρόν να θέσω σε πρώτη δόση και να περιμένω να ακούσω και τους άλλους συνομιλητές. Σας ευχαριστώ. Εδώ βλέπετε ένα χάρτη της Αφρικής, τον οποίο μου είχε στείλει ο κύριος Λεκάκης να τον παρουσιάσουμε. Δείχνει τις χώρες και τα σχήματα, αν τα δείτε, τα αντιπαραβάλλετε με τις διευκρινήσεις αριστερά, δείχνουν τι πλούτο περιέχει η Ήπειρος. Έχει μεγάλο πλούτο, ασταθή καθεστώτα και μεγάλο ενδιαφέρον πλέον των ισχυρών δυνάμεων για την περιοχή. Άρα συντρέχουν όλες οι προϋποθέσεις να έχουμε μια αναστάτωση στο σύνολο της Υπήρου. Λοιπόν, κύριε Πρέσβη, πριν δώσω το λόγο στον κύριο Καλεντερίδη, ήθελα να σας ρωτήσω, με την γνώση που έχετε ως πρεσβευτής και την εμπειρία, κάτι το οποίο εμένα μου έκανε μεγάλη εντύπωση και δεν διαπίστωσα να απασχολεί κανέναν άλλον. Τα κράτη, εκείνο το οποίο τα συνιστά είναι η κυριαρχία. Έχουν ένα έδαφος πάνω στο οποίο ασκούν κυριαρχία. Και με την επιβεβαίωση της πιο έγκυρης συστημικής εφημερίδας της Καθημερινής, υπάρχει ένα μορατόριου μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας, και μέσα σε αυτό το μορατόριου η Ελλάδα αποδέχτηκε κρατικοί αξιωματούχοι να μην επισκέπτονται νησιά τα οποία αμφισβητεί η Τουρκία. Είναι αυτό παραχώρηση κυριαρχίας, έστω και προσωρινής? Είναι ένας τακτικός διπλωματικός ελιγμός συνήθις στο Υπουργείο? Γιατί εγώ πρώτη φορά δηλαδή συνειδητοποιώ ότι υπάρχει τέτοιου είδους πολιτική. Είναι να παραιτήσει κυριαρχία σου, όχι κυριαρχικού δικαιώματος. Δεν είναι θέμα να πάω να βγάλω πετρέλαια ή αέριο. Είναι αν μπορώ ως κράτος να επισκεφθώ περιοχές μου. Σε μένα, επειδή φαίνεται αδιανόητο κακός, καυστηρίασα με ανάρτησή μου αυτή την πολιτική, αν υφίσταται και αν δρομολογηθεί στην πράξη, γιατί προς το παρόν βλέπουμε ότι υπάρχει μια αποχή. Αυτό μπορεί να έχει ένα τακτικό καθαρά ελιγμού από δικής μας πλευράς, αλλά το πρόβλημα είναι ότι δεν έχουμε
ίσα βάρκα, ίσα νερά. Δηλαδή εδώ δεν μπορεί εμείς να απέχουμε από επισκέψεις σε ακριτικά νησιά ή σε παραμεθόριες περιοχές και οι Τούρκοι απλά να απέχουν από τις γνωστές παραβιάσεις που κάνουν του εναερίου χώρου. Υπάρχει ένα πρόβλημα τεράστιο που κατά τη δική μου γνώμη έχει λειτουργήσει με πολύ άσχημο τρόπο και με μια πολύ κακή διαχείριση. Ελπίζω να διευκρινιστούν τα πράγματα, γιατί είτε έτσι είτε αλλιώς θα διευκρινιστούν αμέσως μετά τις εκλογές. Η γνώμη μου είναι πάντως ότι θα έπρεπε σε όλο αυτό το διάστημα να έχουμε με εμφανή τρόπο και αναγνωριστικό για τη διεθνή κοινότητα τα δικά μας αιτήματα έναντι των Τούρκων, ώστε όταν φτάσουμε, γιατί αργά ή γρήγορα θα φτάσουμε σε μια είδος επικοινωνία, να ξέρουν οι δυτικοί και η κοινή γνώμη, οι διεθνείς, για ποια ελληνικά θέματα μιλάμε. Πάντως είναι εμφανές ότι παρακολουθούν τις εξελίξεις με την Τουρκία οι Αμερικανοί και οι Ευρωπαίοι. Όχι μόνο παρακολουθούν, αλλά ανησυχούν, γιατί σκέφτονται πώς μπορούν να μπλέξουν σε ζητήματα που θα αφορούν τον πόλεμο στην Ουκρανία, την πολιτική με την Κίνα, το Ταϊβάν που σας είπα, και ενδεχομένως και εξελίξεις μεθαύριο με το Ιράν. Κύριε Καλεντερίδη. Κύριε Καλεντερίδη, μας ακούτε? Έχει παγώσει η εικόνα του κυρίου Καλεντερίδη. Μέχρι να συνδεθούμε με τον κύριο Καλεντερίδη, κύριε Ευτυχίδη. Καλημέρα και από μένα. Αυτή τη βδομάδα φαίνεται ότι οι εξελίξεις στον πόλεμο στην Ουκρανία πέρασαν σε ένα δεύτερο επίπεδο και αυτό οφείλεται στις αναταραχές στην περιφερειακή σύγκρουση στο Σουδάν. Είναι κάτι που το παρακολουθούμε πάρα πολύ τακτικά το τελευταίο διάστημα, δηλαδή ότι υπάρχει η κύρια σύγκρουση αυτή του πολέμου στην Ουκρανία και από την άλλη αποσπά τη διεθνής κοινότητα από κάποια νέα πηγή έντασης. Την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε τη Μέση Ανατολή, είδαμε ότι ηρέμησε και η κατάσταση. Αυτή τη εβδομάδα έχουμε τις συγκρούσεις στο Σουδάν. Συγκρούσεις οι οποίες είναι απότοκο ακριβώς μιας απεικιοκρατικής πολιτικής, ευθύνης κύρια δυτικών χωρών, χωρών που έχουν στηρίξει το προηγούμενο καθεστώς. Να θυμίσω ότι το προηγούμενο καθεστώς του Αλ Μπασίρ στηρίχθηκε από τις Ηνωμένες Πολιτείες, ότι αν και ο πρόεδρος της ο Αλ Μπασίρ είχε καταδικαστεί 2 φορές από το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο για τις σφαγές και τη γενοκτονία στον Νταρφούρ, εντούτοις το 2017 οι Αμερικάνοι ήραν όλες τις κυρώσεις, Ομπάμα και μετά ο πρόεδρος Τραμπ, ακριβώς για να δοθεί δυνατότητα εκμετάλλευση των πετρελαϊκών πηγών της χώρας στα βόρεια. Είχαμε λοιπόν μια ανέμαχτη πριν 2 χρόνια αλλαγή εξουσίας στο Σουδάν, όπου ανέλαβαν δύο πολέμαρχοι, ο Αμπτέλ Φατάχ Αλ Μπουρχάν, που είναι ο διοικητής του στρατού, γενικός αρχηγός του στρατού και πρακτικά σήμερα ο πρόεδρος της χώρας, και με συνεργασία με τον Μεχαμέτ Χαμδάν Νταγκάλου, που είναι ο στρατηγός διοικητής των δυνάμεων ταχείας υποστήριξης, ουσιαστικά μιας παραστρατιωτικής οργάνωσης, η οποία έχει χρησιμοποιηθεί και διεθνώς, αναπτύσσοντας σύμφωνα με κάποιους και δεσμούς με τη Βάγνερ στη Λιβύη, έχοντας συμμετάσχει στις σφαγές στον Νταρφούρ, έχοντας χρησιμοποιηθεί από τη Σαουδική Αραβία στον πόλεμο στην Ιεμένη, και ουσιαστικά, ενώ έχουν φτάσει σε μια συμφωνία οι δυο τους, ώστε να προχωρήσουν σε πολιτικές αλλαγές από το Δεκέμβριο και να κατευθυνθούν σε μια πολιτική κυβέρνηση, ακριβώς η διαφωνία που προέκυψε για την ένταξη των δυνάμεων ταχείας υποστήριξης στον στρατό του Σουδάν είναι αυτό που προκάλεσε ακριβώς αυτές τις συγκρούσεις που μας απασχολούν αυτή την τελευταία εβδομάδα, συγκρούσεις που η δικιά μου πρόβλεψη λέει ότι δεν θα πάνε παραπάνω. Στον πόλεμο της Ουκρανίας έχουμε
πλέον έναν πόλεμο θέσεων με βομβαρδισμούς εκατέρωθεν. Έχουμε μια σταθερή ενίσχυση της Ουκρανίας από τη Δύση. Αυτή τη βδομάδα ανακοινώθηκε και ένα νέο πακέτο υποστήριξης από τις ΗΠΑ. Υπάρχουν χώρες που υπάσχονται ήδη αεροπορική υποστήριξη και μεταφορά στην Ουκρανία παλαιών αεροσκαφών κύρια ανατολικής προέλευσης. Είχαμε το πρόβλημα με τα σιτηρά, μια σειρά χώρες όπως η Πολωνία, η Σλοβακία, λόγω των προβλημάτων που αντιμετωπίζουν οι ντόπιοι παραγωγοί, σταμάτησαν για λίγο δεν επέτρεψαν για λίγο τη διέλευση των σιτηρών. Το κύριο βέβαια ήταν η επίσκεψη του Γενικού Γραμματέα του Στόλτεμπεργκ στο ΝΑΤΟ, που βιάστηκε του ΝΑΤΟ στο Κιέβο, που βιάστηκε να δηλώσει ότι όλες οι χώρες του ΝΑΤΟ βλέπουν την Ουκρανία μετά τον πόλεμο, βέβαια, αυτό να το σημειώσουμε, ως μέλος του ΝΑΤΟ, για να πάρει άμεσα την απάντηση από τον Όρμπαν της Ουγγαρίας, ο οποίος εξέφρασε τις επιφυλάξεις του και ορθά κατά την άποψή μου. Αυτά στη γειτονιά μας επίσης είναι επίσης πολύ ενδιαφέρουσες οι εξελίξεις, γιατί έχουμε μια αστάθεια στη Βουλγαρία, πολιτική αστάθεια. Το ξέρετε ότι για άλλη μια φορά η Βουλγαρία δεν θα κάνει κυβέρνηση και μάλλον θα πάει σε έκτες εκλογές τον Ιούλιο. Στην ίδια κατεύθυνση μπαίνει και η Ελλάδα αυτή τη στιγμή με τις λογικές των ελληνικών κομμάτων που μάλλον θα ευνοήσουν και δεύτερες εκλογές, ενώ στην Τουρκία έχουμε τις εκλογές. Έχω κάνει την πρόβλεψή μου αυτή τη βδομάδα. Δεν ξέρω αν είναι ορθή ή λάθος. Πιστεύω στην ορθότητά της. Αλλά και εκεί θα περάσουμε μια περίοδο δύσκολη. Όσον αφορά τα Όσον αφορά τα ελληνοτουρκικά... Ποια είναι η πρόβλεψή σας στο θέμα αυτό? Εγώ βλέπω και τις αντιπολίτευσεις. Και τη βλέπω εδώ και καιρό, όχι χθες. Στο θέμα των ελληνοτουρκικών σχέσεων, το μορατόριο είναι μια πολύ ανησυχητική εξέλιξη. Δεν αφορά μόνο τις επισκέψεις επισήμων, αυτό ίσως είναι το λιγότερο. Αφορά την ακύρωση προγραμματισμένων ασκήσεων. Γιατί, όπως ξέρετε, το ελληνικό ναυτικό, ο ελληνικός στρατός, κύρια τις ασκήσεις του στο Αιγαίο, τις πραγματοποιούν την περίοδο από Μάιο μέχρι Σεπτέμβριο, περίοδο κατά την οποία οι Τούρκοι δεν πραγματοποιούν ασκήσεις. Εμείς λοιπόν έχουμε ακυρώσει όλες αυτές τις ασκήσεις και για πρώτη φορά φέτος το Πάσχα δεν είδαμε επισκέψεις πολιτικού προσωπικού σε ακριτικά μας νησιά, δεν είδαμε καν επισκέψεις πολεμικών πλοίων στα κρατικά μας νησιά. Επικρατεί, και είναι πληροφόρηση που προέρχεται από διάφορες πηγές, ότι έχει αφαιθεί η μεθόριος μας στα νησιά στο Αιγαίο μόνο στο λιμενικό. Και φυσικά αυτό είναι μια πολύ ανησυχητική εξέλιξη, δείχνει μια υποχώρηση χωρίς αντάλλαγμα ουσιαστικά. Δεν παίρνουμε κάτι από τους Τούρκους. Μια προσωρινή εκχώρηση κυριαρχίας που δεν ξέρουμε τι χαρακτηριστικά έχει. Ίσως ο Σάββας θα έχει καλύτερες πληροφορίες απάνω στο θέμα και αυτό φυσικά είναι μια πολύ ανησυχητική εξέλιξη για τα εθνικά μας συμφέροντα. Αυτά είναι κατά την άποψή μου τα κύρια θέματα αυτής της εβδομάδας που θα πρέπει να μας απασχολήσουν. Ξέρετε, στην εκτίμηση ότι το πιθανότερο είναι να κερδίσει η αντιπολίτευση, συγκλίνουν πολύ. Άλλωστε αυτό δείχνουν και οι δημοσκοπήσεις. Υπάρχουν δύο επιφυλάξεις για το τι θα γίνει την επόμενη μέρα. Η μία είναι ότι αυτή που διατυπώνει εδώ ο Αγάδης, ο οποίος ξέρει την Τουρκία πολύ καλά, εκεί γεννήθηκε, μεγάλωσε, σπούδασε κτλ., ότι αν δεν έχει μεγάλη διαφορά η αντιπολίτευση από τον Ερντογάν, είναι διαχειρίσιμη από άποψη νοθείας η υπόθεση και άλλο θα ψηφίσεις, άλλο θα βγει. Και το δεύτερο είναι ότι μπορεί ο Ερντογάν, ακόμη και αν βγει ότι έχασε, να μην παραδώσει την εξουσία, διότι όπως καταλαβαίνουμε όλοι, εάν χάσει ο Ερντογάν την εξουσία στην Τουρκία, αυτό είναι και δεν είναι μόνο το πολιτικό του τέλος, μπορεί να είναι και το βιολογικό του τέλος. Έχετε κάποιο σχόλιο πάνω σε αυτό? Εγώ εκτιμώ ότι δεν πρόκειται να υπάρξει βιολογικό τέλος του Ερντογάν, γιατί απλά θα έχει ένα μεγάλο κομμάτι της τουρκικής εθνοσυνέλευσης που θα λειτουργήσει σαν ένα σπίτι απέναντί του. Δεν πρόκειται να διωχθεί ο Ερντογάν. Θεωρώ ότι είναι λάθος να πιστεύουν κάποιοι κάτι τέτοιο. Είναι και πολλοί μέσα στην Τουρκία που το πιστεύουν.
η διαφορά αυτή τη στιγμή του Ερντογάν με την αντιπολίτευση είναι μεγάλη. Είναι πολύ μεγάλη. Είναι πάνω από 7 με 8%. Και φυσικά, 7% δεν θεωρείται μεγάλο. Ναι. 7 με 8% είναι σχετικά πολύ μεγάλο για την Τουρκία. Αυτό που βλέπουμε βέβαια είναι ότι το ΑΚΠ, το Κυβερνών Κόμμα Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης, κρατάει την πρώτη θέση στις επιλογές των Τούρκων ψηφοφόρων. Πιστεύετε ότι θα περάσει ίσως και το 35%. Είναι πτώση βέβαια, είναι ακριβώς 8% μείον από τις προηγούμενες εκλογές το 2018. Με τους συμμάχους του θα φτάσει στην Βουλή σε ένα όριο 280 ως 285 βουλευτών, αν δεν πάρει οριακά και την πλειοψηφία. Αυτό πρακτικά διασφαλίζει τη μη δίωξη του Ερντογάν. Ο Ερντογάν δεν θα διωχθεί. Το ερώτημα για το αν και το πώς θα παραδώσει την εξουσία πραγματικά αφορά πάρα πολύ κόσμο και κύρια είναι ανησυχητικό, όπως μου γράψαν χθες αρκετοί φίλοι από την Τουρκία που διαβάσαν την ανάλυση που έκανα, είναι ότι για πρώτη φορά ο Ερντογάν δεν πολλώνει το κλίμα, είναι ήσυχος και αυτό δείχνει, είναι ανησυχητικό για τον τρόπο που ίσως διαχειριστεί την ψηφοφορία. Η αντιπολίτευση παίρνει όλα τα μέτρα ώστε να διασφαλίσει ότι δεν θα υπάρξει νοθείες εκλογές, αλλά υπάρχουν πάρα πολλοί ανησυχητικοί παράγοντες, όπως είναι οι 500.000 με 1 εκατομμύριο περιφερόμενοι ψήφοι της νοτιοανατολικής Τουρκίας, της σεισμοπαθούς Τουρκίας, που θα ψηφίσουν στις περιοχές όπου θα μεταφερθούν με ένα απλό σημείωμα από τις εκλογικές επιτροπές. Υπάρχουν οι ψήφοι του εξωτερικού, υπάρχει η ψήφος του στρατού. Καταλαβαίνουμε ότι υπάρχουν μία σειρά ζητήματα τα οποία ίσως να επηρεάσουν το αποτέλεσμα. Η στάση των Κούρδων είναι επίσης σημαντικό στοιχείο για το αποτέλεσμα. Δηλαδή, για πρώτη φορά το ΧΑΤΕΠ, το Φιλοκουρδικό κόμμα, δεν κατεβάζει υποψήφιο. Είναι σαφής υποστήριξη προς τον Κιλιντσάρογλου. Ενώ στη Βουλή θα δείτε ότι συμμετέχει κανονικά και μάλιστα το ποσοστό του θα είναι περίπου στα ίδια με τις προηγούμενες εκλογές, περίπου στο 10 με 11%. Αυτά είναι τα στοιχεία μέχρι στιγμής. Με τους αριθμούς μιλώντας, φαίνεται ότι θα υπάρξει, εγώ διακινδύνευσα την πρόβλεψη ότι ίσως υπάρξει και νίκη Κιλιντσάρογλου και εκλογή από την πρώτη Κυριακή. Αυτό βέβαια εξαρτάται από τα ποσοστά του Μουχαρέμιτζε και του Σινάνογαν. Ο ένας κόβει ψήφους από την αντιπολίτευση, από την Εθνική Συμμαχία. Ο Σινάνογαν κόβει περισσότερο ψήφους από τη Λαϊκή Συμμαχία. Αν δεν δούμε κάποια εξέλιξη, αν ο Μουχαρέμιτζε δεν ξεπεράσει το 7%, αν δεν υπάρχει αποχώρηση κάποιον από τους δύο υποψηφίους, με όλα τα στοιχεία και με όλους τους αριθμούς που διαβάζω και βλέπω, πιστεύω ότι ίσως να υπάρξει και νίκη Κιλιντσάρογλου από την πρώτη Κυριακή με ένα ποσοστό 51,5 με 53%, ενώ ο Ερντογάν θα είναι γύρω στο 44%. Ευχαριστώ κύριε Ευτυχίδη. Για να μην μπερδευτούν οι τηλεθεατές, να πούμε ότι στην Τουρκία θα γίνουν 2 εκλογές για προεδρία. Γι' αυτό αναφέρεται ο κύριος Ευτυχίδης σε νίκη του Κιλιντσάρογλου, που μπορεί και αναφέρεται επίσης σε πρώτο κόμμα του Ερντογάν. Άλλο οι κοινοβουλευτικές, άλλο οι προεδρικές. Κύριε Καλεντερίδη, μισό λεπτό να κλείσουμε όλα τα μικρόφωνα για να μπορέσετε να μιλήσετε. Ανοίξτε το δικό σας και σας ακούμε. Ναι, καλημέρα. Ζητώ συγγνώμη για κάποια τεχνικά προβλήματα. Προσπαθώ να μπω από άλλον υπολογιστή για να μην υπάρχουν τα γνωστά προβλήματα με τον ήχο. Δεν τα κατάφερα και επανήλθα στο κανονικό. Θα τη βρω τη λύση πάντως. Εγώ θα ξεκινήσω από την Κύπρο. Η Κύπρος περνάει μια δοκιμασία λίγους μήνες μετά τις προεδρικές εκλογές. Δέχτηκε επίθεση στην ουσία από τις ΗΠΑ και τη Βρετανία. Πρώτα εναντίον 16 φυσικών προσώπων που εκπροσωπούν δικηγορικές εταιρείες, οι οποίες με τη σειρά τους διαχειρίζονται είτε εταιρείες είτε λογαριασμούς ξένων υπηκών. Εμπροκειμένου οι κυρώσεις εναντίον αυτών των 16 προσώπων αφορούν πράξεις τους με τις οποίες σύμφωνα με την Ουάσιγκτον και το Λονδίνο εξυπηρέτησαν ολιγάρχες Ρώσους να προστατέψουν τα χρήματά τους. Έκανε αλλεπάλληλες συσκέψεις στην Κύπρο, ακόμα και σε επίπεδο ανώτατο, για να διαχειριστεί το ζήτημα, και βλέπω ότι
βλέπουμε ότι η Τράπεζα Κύπρου έστειλε σημειώματα σε 6.000 κατόχους, Ρώσους κατόχους λογαριασμών, ότι αν εντός διμήνου δεν πιστοποιήσουν ότι είναι μόνιμοι κάτοικοι ή της Κύπρου ή κάποιας χώρας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ότι θα κλείσουν λογαριασμοί τους. Εδώ θα ήθελα να σημειώσω ότι η Κύπρος, με βάση την Κεντρική Τράπεζα της Κύπρου, στις κυπριακές τράπεζες είναι το 2,2% χρήματα Ρώσων πολιτών. Τι σημαίνει αυτό? Ότι είναι κυρίως πολιτικό το θέμα, δηλαδή δεν θα καταρρεύσει το τραπεζικό σύστημα στην Κύπρο, είναι πολιτικό το θέμα, της δίνουν ένα μήνυμα της Κύπρου να σταματήσει τα πάρε-δώσε με τη Ρωσία, τα οποία αυτά πάρε-δώσε πηγαίνουν δεκαετίες πίσω, ίσως από τις ίδρυσεις της Κυπριακής Δημοκρατίας. Πάντως θα ήθελα να υπογραμμίσω την υποκρισία, κυρίως του Λονδίνου, γιατί όλοι γνωρίζουμε, ακόμα και αυτοί που δεν ασχολούνται, ότι το Λονδίνο είναι ο κύριος προορισμός των Ρώσων ολιγαρχών εδώ και δεκαετίες πολλές. Δηλαδή, αν υπάρχουν 1 δισεκατομμύριο, 2 δισεκατομμύρια ευρώ σε λογαριασμούς στην Κύπρο, θα έλεγα ότι υπάρχουν πάνω από 100 δισεκατομμύρια, για να μην πω εκατοντάδες δισεκατομμύρια σε βρετανικές τράπεζες. Παρ' όλα αυτά έβαλαν στο στόχαστρο την Κύπρο, την οποία αυτές οι δύο δυνάμεις την έχουν καταντήσει έτσι όπως είναι, διαμελισμένη, και μια χώρα η οποία είναι υπό την απειλή της ολοκληρωτικής κατάληψης της από την Τουρκία. Εν πάση περιπτώσει, αυτή είναι η μοίρα των αδυνάτων κρατών. Θα ήθελα να το υπογραμμίσω αυτό. Επίσης, στην Κύπρο είχαμε ένα άλλο παράδοξο. Αποφάσισε το Κυπριακό Δικαστήριο να εκδώσει έναν Κούρδο αγωνιστή, στον οποίο η Κυπριακή Δημοκρατία είχε δώσει πολιτικό άσυλο, καθεστώς πολιτικού πρόσφυγα δηλαδή, να το εκδώσει στη Γερμανία. Την ίδια στιγμή, ενώ οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής ζητούσαν την έκδοση ενός Ισραηλινού, ο οποίος κατηγορείται για εμπόριο όπλων στη Λιβύη και αλλού, αυτός ο άνθρωπος, αντί να εκδοθεί, διέφυγε στα κατεχόμενα και έκτοτε αγνοείται η τύχη του. Δεν είναι καλές κινήσεις αυτές από πλευράς της Κυπριακής Δημοκρατίας. Στην ουσία, να υποκύπτει στις πιέσεις της Τουρκίας, της κατοχικής Τουρκίας, οι οποίες πιέσεις έρχονται διαμέσου του Βερολίνου, άλλη μια τραγική πραγματικότητα. Θα ήθελα το δεύτερο θέμα στο οποίο θα αναφερθώ είναι η δήλωση Μακρόν. Θεωρώ ότι είναι μία από τις σοβαρότερες εξελίξεις ίσως και των τελευταίων ετών, διότι η δήλωση του Μακρόν, αφενός μεν αυτή που έκανε από το Πεκίνο, αφετέρου η δήλωση που έκανε στην εφημερίδα Λεέκο και στη συνέχεια η δήλωση που έκανε στη διάρκεια επίσημου ταξιδιού του στην Ολλανδία, ότι η Ευρώπη δεν μπορεί να παρασυρθεί σε μια ενδεχόμενη σύγκρουση των Ηνωμένων Πολιτειών με την Κίνα για την υπόθεση της Ταϊβάν. Και ότι αυτό θα είναι καταστροφή και ότι η Ευρώπη θα πρέπει να έχει μια στρατηγική αυτονομία. Όχι εναντίον των Ηνωμένων Πολιτειών, αλλά εν πάση περιπτώσει να μην την ακολουθεί σε πολιτικές και σε κινήσεις που μπορούν να καταστρέψουν την Ευρώπη. Ακολούθησαν οι δηλώσεις των 93, η δήλωση, το κείμενο θέσεων 93 βουλευτών του S5, οι οποίοι έλεγαν τα ίδια, η δήλωση της Λαγκάρτ, η οποία έλεγε τα ίδια, και η δήλωση της Φόντερ Λάιεν που έλεγε και αυτή τα ίδια, η οποία μάλιστα τόνισε ότι έχουμε την ημέρα ημερησίως 2,5 δισεκατομμύρια ευρώ εμπορικές συναλλαγές η Ευρωπαϊκή Ένωση με την Κίνα, που σημαίνει ότι μια τέτοια εξέλιξη που θέλουν να μας παρασύρουν οι Αγγλοσάξονες σημαίνει ολοκληρωτικό κτύπημα και καταστροφή της Ευρωπαϊκής Ένωσης μετά το κτύπημα που έχει δεχθεί λόγω του πολέμου στην Ουκρανία. Και θα ήθελα να πω ότι αυτή η στρατηγική αυτονομία δεν είναι απαραίτητα, την γνώμη μου εκφράζω, δεν είναι απαραίτητα αντιαμερικανική. Εγώ πιστεύω ότι τα στρατηγικά συμφέροντα της Αμερικής δεν εξυπηρετούνται από μια διαλυμένη και φτωχοποιημένη Ευρωπαϊκή Ένωση. Ίσως να εξυπηρετούνται καλύτερα από μια καλά συγκροτημένη, εύρωστη οικονομικά Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία θα λειτουργεί συμπληρωματικά στο διεθνές σκηνικό σε σχέση με το ρόλο που θέλουν να έχουν οι Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτά και με την δήλωση του Μακρόν. Ελπίζω να ξεκινήσει ένας διάλογος στην Ευρώπη, ένας γόνιμος διάλογος, για να βρει η Ευρώπη τέλος πάντων, ίσως να είναι και μια ευκαιρία να βρει τον δρόμο της.
σε σχέση με τον πόλεμο στην Ουκρανία, θα ήθελα να συστήσω, να προτείνω στους τηλεθεατές να αναζητήσουν ένα άρθρο του Χλούθ, νομίζω, στο Bloomberg Opinion, που αναφέρεται στη στάση που θα πρέπει να τηρήσει το ΝΑΤΟ έναντι της Ρωσίας και του Πούτιν στην προσεχή σύνοδο κορυφής στο Βίλνιους της Λιθουανίας. Δεν θέλω να αναφερθώ σε αυτό. Πραγματικά φαίνεται ότι ο άνθρωπος έχει πηγές μέσα στα έγκατα του ΝΑΤΟ, εκφράζει προβληματισμούς και προθέσεις του ΝΑΤΟ, που λέει ότι το ΝΑΤΟ θα πρέπει να στηρίξει την Ουκρανία, αλλά δεν θα πρέπει να έχουμε επέκταση του άρθρου 5 για την Ουκρανία, ούτε να γίνει μέλος του ΝΑΤΟ, διότι αυτό μπορεί να ενθαρρύνει το Κίεβο και να παρασύρει το ΝΑΤΟ σε έναν τρίτο παγκόσμιο πόλεμο. Είναι εξαιρετική σημασία στο άρθρο. Να πάω επίσης και να αναφερθώ και στο θέμα των διαρροών των απορρίτων εγγράφων. Αποκαλύπτουν οι New York Times ότι μόλις 48 ώρες μετά την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, ο 21χρονος, τότε ήταν και 20 χρονών, άρχισε να διαρρέει πληροφορίες που εξασφάλιζε από την πρόσβαση που είχε για την εισβολή. Και τις διέρεε σε έναν κύκλο 600 ατόμων που συμμετείχαν σε ένα παιχνίδι, από αυτά τα παιχνίδια που υπάρχουν στους ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Και επίσης αναφέρει ότι 2 μέρες πριν την απόσυρση των ρωσικών δυνάμεων από το Κίεβο, είχε προαναγγείλει την απόσυρσή τους επικαλούμενος πληροφορίες της NSA, δηλαδή της Υπηρεσίας Εθνικής Ασφάλειας των ΗΠΑ, η οποία κάνει τις υποκλοπές ηλεκτρονικές. Εδώ λοιπόν σε αυτό το γεγονός έχω να αναφέρω 2 πράγματα. Πρώτον, ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες, ενώ ένας κύκλος 600 ανθρώπων ήρθε σε επαφή με μια διαρροή μείζωνος σημασίας, όπως αποδείχθηκε, οι αρμόδιες υπηρεσίες των Ηνωμένων Πολιτειών δεν το εντόπισαν, και αυτό δείχνει ένα κενό στην ασφάλεια πληροφοριών στην υπερδύναμη. Από την άλλη πλευρά έχουμε ένα κενό και στην ασφάλεια των επικοινωνιών της Ρωσίας, γιατί φαίνεται ότι μιλούσαν ανοιχτά, τους υπέκλεψε η NSA και ήξεραν από πριν τις προθέσεις τους να αποχωρήσουν από το Κίεβο. Άρα 2 υπερδυνάμεις με σοβαρό πρόβλημα στην ασφάλεια πληροφοριών η μία και στην ασφάλεια επικοινωνιών η άλλη. Ήθελα να το αναφέρω αυτό, είναι ενδεικτικό της κατάστασης. Τώρα, σε σχέση με το Σουδάν, επειδή εκεί υπηρέτησε ένας φίλος μου διπλωμάτης πριν από περίπου 30 χρόνια, ίσως και παραπάνω, ως δεύτερος στην πρεσβεία. Είχαμε πρεσβεία τότε. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί η Ελλάδα έχει αρχίσει αυτή τη συρρίκνωση των διπλωματικών μας αποστολών στο εξωτερικό. Τώρα δεν υπάρχει τίποτα, ένας επίτιμος πρόξενος από ό,τι ξέρω. Στο Σουδάν είχαμε μια εύρωστη ελληνική κοινότητα. Μάλιστα, ο Αβέροφ, η οικογένεια Αβέροφ, οι ευεργέτες δηλαδή, καλλιεργούσαν στις αρχές του προηγούμενου αιώνα χιλιάδες στρέμματα σιτηρά και θεωρούνται ευεργέτες και στο Σουδάν. Ονομάζονται, από ό,τι μου έλεγε ο κύριος Ριζόπουλος, κύριε Κανέλο. Ο Γιάννης ο Ριζόπουλος υπηρέτησε εκεί και ονομάζονταν Αμπουρόφ, και το όνομα Αμπουρόφ είναι μυθικό μέχρι σήμερα, ήταν τέλος πάντων μέχρι τότε στο Σουδάν. Υπήρχαν πολλοί Έλληνες επιχειρηματίες, εύρωστη ελληνική κοινότητα, πολλοί ήταν από τη Λέσβο, από τη Μυτιλήνη, και σήμερα καταλαβαίνω ότι έμειναν μόνο 100-150 άτομα ως αποτέλεσμα ενός καθεστώτος το οποίο ήταν και ανελεύθερο και κλεπτοκρατικό. Του Ράμπι και Αλ Μπασίρ ήταν οι άνθρωποι οι οποίοι ήθελαν να καταστήσουν το Σουδάν μία κέντρο της Παγκόσμιας Ισλαμικής Επανάστασης. Να θυμίσω ότι εκεί φιλοξενήθηκε ο Οσάμα Μπιν Λάντεν για ένα διάστημα, αλλά και ο Κάρλος, το Τσακάλι. Ο κύριος Ριζόπουλος μου έλεγε ότι συμμετείχε μάλιστα και στα κοκτέιλ που έδιναν διάφορες διπλωματικές αντιπροσωπείες, ως ένας εκ των επισήμων εκεί. Τώρα, αυτή η περιοχή όντως έχει βαθύτατες, ο εμφύλιος
ή τέλος πάντων αυτή η αστάθεια που παρατηρείται σε κοινωνικό επίπεδο, που μεταφράζεται ενίοτε σε συγκρούσεις, οδήγησε στο διαμερισμό της χώρας με την ίδρυση του Νοτιού Σουδάν. Το 2003 είχαμε τη σφαγή στον Νταρφούρ. Υπάρχουν εθνοφιλετικά προβλήματα, αλλά στη ρίζα όλων βρίσκεται όχι μόνο το αγγλικό αποικιοκρατικό παρελθόν, αλλά και το οθωμανικό αποικιοκρατικό παρελθόν, που όπως είναι γνωστό όλες οι αποικιοκρατικές δυνάμεις στηρίζονται στο διέρη και βασίλευε. Και όταν ακολουθείς πολιτική διέρη και βασίλευε σε μια χώρα αιώνες, όχι δεκαετίες, αιώνες, από αυτό είναι δύσκολο να απαλλαγεί μια κοινωνία, και έχουμε παράδειγμα μπροστά μας την Ελλαδίτσα μας, η οποία από το 1830 με τα τρία κόμματα, αγγλικό, γαλλικό και ρωσικό, τότε, τουλάχιστον σε νεότερο επίπεδο, είχαμε το σπόρο της διχόνοιας, από τον οποίο δεν μπορούμε να απαλλαγούμε μέχρι σήμερα. Από αυτό μαστίζεται το Σουδάν, και πιστεύω ότι είναι πολύ δύσκολο να απαλλαγεί, δεδομένου ότι έχει πραγματικά, είναι μια χώρα με στρατηγική σημασία, διαρρέεται από τους δύο Νείλους, το Γαλάζιο και τον Λευκό, άρα εκ των πραγμάτων έχει τεράστια σημασία. Επίσης έχει ακτές στην Ερυθρά θάλασσα και σημαντικά λιμάνια. Να σημειώσω ότι ο Αλ-Μπασίρ, ο οποίος ήταν, όπως είπαμε, ένας ριζοσπαστικός Ισλαμιστής χαρακτηρισμένος ως τρομοκράτης από τις ΗΠΑ, ήταν προσωπικός φίλος του Ερντογάν, χάρισε μάλιστα στην Τουρκία ένα λιμάνι και ένα νησάκι που βρίσκεται στην Ερυθρά θάλασσα, στο οποίο νησί επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας λειτουργούσε ένας μικρός ναύσταθμος. Και η Τουρκία είχε στα σχέδιά της, στο πλαίσιο της νεοοθωμανικής της πολιτικής, να δημιουργήσει εκεί έναν ναύσταθμο για να έχει ενεργό παρουσία άσκησης επιρροής στην Ερυθρά θάλασσα για τις παρουσίες του τουρκικού πολεμικού ναυτικού. Τέλος, σε σχέση με τις εξελίξεις στην Τουρκία, θα ήθελα να αναφέρω την γενναία πράξη του Κιλισδάρογλου να απευθυνθεί στην νεολαία και να μιλήσει ως Αλεβίτης. Αυτό, ξέρετε, επειδή στην Τουρκία το να είσαι Αλεβίτης δεν υπάρχει κάτι ανάλογο στην Ελλάδα για να το επικαλεστώ. Θεωρούνται μυαροί, κυκλοφορούν και διάφοροι μύθοι για σεξουαλικά όργια μεταξύ τους ορισμένες φορές του έτους, και υπό αυτή την έννοια, επειδή ο Σουνιτισμός έχει μία άλλη κοσμοθεωρία, τους θεωρούν κάτι σαν υπανθρώπους. Για να φτάσουμε λοιπόν στο σημείο, από εκεί που ένα κομμάτι των Ορθόδοξων Σουνιτών θεωρεί τους Αλεβίτες υπανθρώπους, μυαρά πλάσματα, να φτάσουμε στο σημείο ένας που διεκδικεί την προεδρία στην Τουρκία του Ερντογάν, που για 22 χρόνια δηλητηριάζει την κοινωνία με το πολιτικό Ισλάμ και με τις προκαταλήψεις αυτές, πραγματικά είναι μια κοσμογονική αλλαγή. Και το αξιοσημείωτο είναι ότι το βίντεο, λίγες ώρες μετά τη δημοσίευσή του, είχε 10 εκατομμύρια προβολές στην Τουρκία στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, και σύμφωνα με υπολογισμούς σε 24 ώρες 80 εκατομμύρια άνθρωποι το είδαν. Προφανώς το είδαν και ξένοι, γι' αυτό είχαμε αυτόν τον αριθμό των 80 εκατομμυρίων ανθρώπων. Και ως αποτέλεσμα αυτής της κοσμογονικής εμφάνισης του Κιλισδάρογλου, που δημιούργησε προβληματισμό στην αντίπαλη παράταξη του Ερντογάν, μετά από 2 μέρες είδαμε σε επίσκεψη του Κιλισδάρογλου στο Αντίαμαν, ξέρετε, υπάρχουν οι νομοί οι οποίοι είναι όμοροι μεταξύ του τουρκοκρατούμενου Κουρδιστάν και της υπόλοιπης Μικράς Ασίας. Αυτοί οι όμοροι νομοί, οι οποίοι συνορεύουν με νομούς που δεν κατοικούνται κατά πλειονότητα από Κούρδους, σε αυτούς τους νομούς, όπως είναι η Μαλάτια, το Αντίαμαν, η Τουρκία, το τουρκικό κράτος εδώ και πολλές δεκαετίες, έναν αιώνα ίσως, έχει επικεντρώσει τις προσπάθειές του να φανατίσει τον πληθυσμό. Δηλαδή να αποθήσει την εθνική ταυτότητα και να επικρατήσει στη συνείδηση των ανθρώπων η θρησκευτική ταυτότητα, δηλαδή το Σουνιτικό Ισλάμ. Στο Αντίαμαν είναι ένα Ισλαμικό τάγμα που λέγεται Μενζίλ Χαρεκιατή, από τα πιο σκοταδιστικά,
Και εκεί πήγε ο Κιλισδάρογλου στα πλαίσια του προεκλογικού αγώνα και δέχθηκε προβοκατόρικη επίθεση από στελέχη του Μενζίλ, τα οποία όμως έχουν στενές πολιτικές σχέσεις και με το ΑΚΠ και με το ΜΕΧΑΠ. Δηλαδή Ερντογάν και Μπαξελή με τους γκρίζους λύκους. Επειδή, και ξέρετε, ο Κιλισδάρογλου δεν παίρνει μαζί του μια στρατιά ασφάλειας για να εκκαθαρίζει το τοπίο. Πραγματικά έχει μια δημοκρατική αίσθηση της παρουσίας του. Τους επέτρεψαν και έκαναν την προβοκάτσιά τους επί αρκετά λεπτά. Και αυτό είχε ως αποτέλεσμα να αναπροσαρμόσει ο Κιλισδάρογλου τα σχέδιά του για παρουσία σε τέτοιες περιοχές. Τι θέλω να πω? Ότι το τουρκικό κράτος, το βαθύ κράτος και τα κόμματα τα δύο που συγκυβερνούν έχουν αρχίσει ήδη τις προβοκάτσιες εναντίον του Κιλισδάρογλου. Επίσης κάνουν και αυτό προβοκάτσιες. Δηλαδή είχαμε πρώτα στα Άδανα και μετά στην Κωνσταντινούπολη, στον Μπαξελή Ευλέρ, υποτίθεται επιθέσεις με όπλα εναντίον των γραφείων του ΑΚΠ. Δηλαδή αυτό δεν το πιστεύουν ούτε και τα μικρά παιδιά. Το βαθύ κράτος είναι στα χέρια του Ερντογάν. Η εξουσία στα χέρια του Ερντογάν. Η ασφάλεια στα χέρια του Ερντογάν. Οι κάμερες στα χέρια του Ερντογάν. Ποιος να πάει και γιατί να κτυπήσει τα γραφεία του ΑΚΠ, όταν μάλιστα υπάρχουν απόψεις ότι πιθανόν ο Κιλισδάρογλου να είναι και ο νικητής? Γιατί να το κάνει τώρα ο νικητής να πάει να κτυπήσει το ΑΚΠ? Άρα έχουμε ένα σχέδιο για δημιουργία κλίματος μέσα από τέτοιες προβοκάτσιες που θα συσπυρώσει πιθανόν τα συντηρητικά στοιχεία της τουρκικής κοινωνίας για να αποφύγει την ήττα ο Ερντογάν. Όσον αφορά τις δημοσκοπήσεις, προηγείται με 3-4 μονάδες έως 5 μονάδες ο Κιλισδάρογλου. Εγώ πιστεύω ότι θα έχουμε ντέρμπι. Θα δούμε τι θα γίνει. Έχω διαβάσει τα σενάρια του Μάικλ Ρούμπιν που λέει ότι αν χάσει με 1-2 μονάδες θα επικαλεστεί κλοπή ψήφων από τα εκλογικά τμήματα και δεν θα παραδώσει την εξουσία. Εγώ θα ήθελα να μείνω στο εξής. Εάν οι τηλεθεατές μας έχουν τη δυνατότητα να ψάξουν και να βρουν τα δημοσκοπικά ευρήματα κατά νομό, θα διαπιστώσει ότι το κόμμα που υποστηρίζεται κυρίως από Κούρδους στην Κωνσταντινούπολη έχει 12%, είναι τρίτο κόμμα. Στη Σμύρνη έχει περίπου 10%. Σε άλλες πόλεις που απέχουν 1000 χιλιόμετρα από το τουρκοκρατούμενο Κουρδιστάν υπάρχουν τέτοια διψήφια νούμερα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ακόμα και αν κάποια στιγμή η Τουρκία αποφασίσει να λύσει το κουρδικό με πολιτικούς όρους, το κουρδικό θα συνεχίσει να υπάρχει στην υπόλοιπη Τουρκία, εκτός Κουρδιστάν δηλαδή. Διότι σύμφωνα με υπολογισμούς, ξέρετε, έβγαλε 12 βουλευτές στην Κωνσταντινούπολη την προηγούμενη φορά. Τώρα οι Κούρδοι λένε ότι θα πάρουν ποσοστά από 10 μέχρι 20%. Δηλαδή θα κλέξουν πιθανόν 100 βουλευτές. Σκεφτείτε ότι στην Κωνσταντινούπολη υπάρχουν 4 εκατομμύρια Κούρδοι. Στη Σμύρνη περίπου 1. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα τεράστιο ζήτημα. Ελπίζω οι πολιτικοί αναλυτές και οι στρατηγιστές στην Ελλάδα, κύριε Σαββίδη, που υπάρχουν δυνατοί από ό,τι μου είπατε κι εσείς, να αναλύσουν αυτά τα δεδομένα, γιατί πιστεύω ότι αυτά τα δεδομένα σχετίζονται και με την μελλοντική επιβίωση του ελληνισμού στην Ανατολική Μεσόγειο και στην περιοχή που υπάρχει σήμερα το ελληνικό κράτος. Όσον αφορά το μορατόριο, αντιλαμβάνομαι, ο κύριος Κανέλος διπλωμάτης είναι, διπλωματικά θα μιλήσει, αλλά όταν εξομοιώνεις τα κατεχόμενα με τα νησιά και δέχεσαι να μην πηγαίνουν οι Τούρκοι επίσημοι στα κατεχόμενα και να μην πηγαίνεις εσύ στα νησιά, τότε δικαιούται ένας τρίτος να πει, ίσως και καλλιεντρεχής, ότι και τα νησιά είναι κατεχόμενα από την Ελλάδα. Αυτά ήθελα να πω. Περιμένω να ακούσω τον φιλοξενούμενό μας. Ευχαριστώ, κύριε Καλεντερίδη. Ευχηθήκαμε στην αρχή χρόνια πολλά στους Γιώργηδες της Γεωργίας, σε αυτούς που ονομάζονται Θωμάς και Θωμαή, αλλά σήμερα είναι και η γιορτή του πεζικού, του στρατού στο πεζικό. Λοιπόν, να ευχηθούμε και στο στρατό, τον πεζικό στρατό, το στρατό του πεζικού. Χρόνια πολλά, να έχει επιτυχίες στις επιχειρήσεις που κάνει. Ο κύριος Καλεντερίδης, δεν ξέρω αν, αν οι ειδικές δυνάμεις ή
Τα τεσσαρακισμένα έχουν δικό τους Άγιο. Το πυροβολικό έχει λοιπόν δική του Αγία, την Αγία Βαρβάρα, ως πυροβολητές εμείς. Σας ευχόμαστε χρόνια πολλά λοιπόν και καλή επιτυχία στις επιχειρήσεις σας. Κύριε Λακάκη, ερχόμαστε τώρα σε εσάς. Ακούσατε τι είπαν οι προσκεκλημένοι. Ό,τι θέλετε σχολιάζετε από αυτά, αν θέλετε να σχολιάσετε. Εσάς σας παρακαλέσαμε να μας βάλετε το ζήτημα του Σουδάν. Δώστε μας και ένα ιστορικό background να καταλάβουμε τι γίνεται. Να φύγουμε από εδώ δηλαδή λίγο έτσι ενημερωμένοι για το τι συμβαίνει με το Σουδάν και μετά το πάνελ θα σας θέσει ερωτήσεις πάνω σε αυτό που θα πείτε. Σας ακούμε. Θα πω κάποια γενικά πράγματα για το Σουδάν, όπως είπαν και πριν οι αναλυτές, για τη στρατηγική σημασία που έχει το Σουδάν. Το Σουδάν είναι μια πολύ σημαντική χώρα γεωγραφικά. Είναι η τρίτη μεγαλύτερη χώρα σε έκταση στην Αφρική. Βρέχεται από την Ερυθρά θάλασσα. Βρίσκεται πλησίον στο κέρας της Αφρικής. Και το κεντρικό και νότιο τμήμα της χώρας βρίσκεται στη ζώνη του Σαχέλ, που είναι η μεταβατική ζώνη μεταξύ της Σαχάρας και της Αφρικανικής Σαβάνας. Είναι μια χώρα, όπως φαίνεται και στο χάρτη, πολύ πλούσια σε φυσικούς πόρους. Είναι τρίτη σε παραγωγή στην Αφρική σε χρυσό. Πρώτη είναι η Γκάνα και δεύτερη είναι η Νότια Αφρική. Έχει έως το 2011, που ήταν ενιαία η χώρα, υπήρχε πάρα πολύ πετρέλαιο. Πλέον το Σουδάν, με την απόσχηση του Νότιου Σουδάν το 2011, έχασε το 75% του πετρελαίου. Το πήρε το Νότιο Σουδάν, το 75% του πετρελαίου που έχει η χώρα. Επίσης, είναι πρώτο σε παραγωγή παγκοσμίως στην αραβική κόμη. Η αραβική κόμη είναι μια κολώδης ουσία που εκρίνεται από τα δέντρα, που είναι η ακακία, το δέντρο, και αυτή η κολώδης ουσία έχει χρήση στην βιομηχανία τροφίμων, στις φαρμακευτικές βιομηχανίες, στα καλλιτικά, είναι ακόμα και βρώσιμο και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Επίσης έχει μεγάλες εκτάσεις παραγωγής σιτηρών, όπως ελέγχθηκε πολύ σωστά προηγουμένως. Έχει γόνιμα εδάφη, τα οποία θα πω αργότερα γιατί είναι αυτό σημαντικό και πώς εμπλέκονται διεθνείς δρόντες αυτό με τα γόνιμα εδάφη που χρησιμοποιούν άλλες χώρες που έχουν άγονη γη και καλλιεργούν στο έδαφος του Σουδάν σιτηρά κτλ. Είναι μια χώρα πάρα πολύ εσταθής, είναι όπως οι όλοι οι Αφρικοί χώρες που έχουν πλούσιες σε πόρους, φτωχές όμως, πολύ φτωχές και πολύ αστάθεια. Το Σουδάν έχει τα περισσότερα πραξικοπήματα από οποιαδήποτε άλλη χώρα της Αφρικής. Η Αφρική ούτως ή άλλως σαν ήπειρος μετά το 1950 έχει τα περισσότερα πραξικοπήματα στον κόσμο. Το Σουδάν, για την ακρίβεια, έχει 17 από τότε που έγινε ανεξάρτητο, το 1956, έχει 17 πραξικοπήματα. Εκεί βάζω και τις απόπειρες. Συνολικά 17, εκ των οποίων τα 7 είναι επιτυχημένα. Τώρα όσον αφορά την παραγωγή χρυσού. Στην παραγωγή χρυσού τα στοιχεία μας λένε ότι είναι 13η παγκοσμίως στην παραγωγή χρυσού, αλλά αυτά είναι τα επίσημα στοιχεία. Μπορεί να είναι πολύ παραπάνω, γιατί υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο λαθρεμπόριο χρυσού. Καθώς δεν ελέγχεται όλο το χρυσάφι της χώρας από την κεντρική κυβέρνηση, υπάρχει ένας πολέμαρχος που θα σας πω αργότερα, που διαχειρίζεται αυτός και αυτός κάποια χρυσορυχεία. Όσον αφορά τώρα την κρίση, εμφανώς έχει εσωτερικά αίτια. Η χώρα είναι από τότε που είχε ανεξαρτοποιηθεί, ουσιαστικά είναι συνεχώς σε εμφυλίους πολέμους, παρά με πολύ μικρά διαλύματα, αν μπορούμε και αυτό να το πούμε. Η χώρα είναι πάρα πολύ σύνθετη, υπάρχουν φυλές, υπάρχουν διαφορές στη θρησκεία. Ένας λόγος που αποσχίστηκε το Σουδάν, το Νότιο Σουδάν το 2011, ήταν το θρησκευτικό αλλά και το φυλετικό. Το Νότιο Σουδάν ήταν Αφρικανοί που προσδιορίζαν ότι δεν ήταν Άραβες, ότι ήταν αυτόχθονες και στο θρήσκευμα χριστιανοί ή ανιμιστές, και αυτό προκάλεσε σοβαρούς πολέμους, εμφύλια διαμάχη με το υπόλοιπο Σουδάν που προσδιοριζόταν ως Άραβες και είχε ως το μουσουλμανικό στοιχείο. Το 2011 έχουμε την απόσχηση του Νότιου Σουδάν, όπως είπα προηγουμένως. Παράλληλα υπήρχε και μια εμφύλια σύραξη στα δυτικά της χώρας, όπως μπορούμε να δούμε στο χάρτη, είναι το Νταρφούρ.
όπου στον Νταρφούρ μια πολύ σύνθετη σύγκρουση, γίνεται λόγος για γενοκτονία, ουσιαστικά ξεκίνησε το 2003 και έχουμε μια συμφωνία το 2020. Εκεί υπήρξε μια σύγκρουση μεταξύ των αραβικών φυλών εναντίον αυτόχθονων φυλών που δεν προσδιορίζονται ως Άραβες. Είναι οι φυλές που λέγονται Φουρ, από εξού και το Νταρφούρ, βγαίνει και το όνομα. Υπήρχε και η σύγκρουση στα δυτικά στον Νταρφούρ, λόγω του ότι υπήρχε αυτές οι αραβικές φυλές στον Νταρφούρ που ήταν κυρίως κτηνοτρόφοι και νομάδες, πηγαίνανε στη γη όπου οι ντόπιοι, δηλαδή αυτοί που δεν προσδίδουν ως μη Άραβες, καλλιεργούσαν γη και αυτό δημιουργούσε προστριβές. Γινόταν πόλεμος δηλαδή και για τη γη και για το νερό. Και εκεί είχαμε τρομερές σφαγές. Μιλάμε για εγκλήματα πολέμου, καθαρά. Και τώρα αυτό τι σχέση έχει με σήμερα. Σήμερα έχουμε ουσιαστικά μια στρατιωτική χούντα στο Σουδάν. Ούτως ή άλλως τα περισσότερα χρόνια της ανεξαρτησίας της δικτατορίας στρατιωτικές είχε. Το 2019, τον Απρίλιο, ανατράπηκε το καθεστώς του Μπασίρ, του Ομάρ Μπασίρ, που ήταν για 30 χρόνια ουσιαστικά ο δικτάτορας της χώρας, από το 89 έως το 2019. Η κυβέρνηση του έπεσε ύστερα από διαδηλώσεις στα τέλη του 2018 και στις αρχές του 2019. Στο Σουδάν έχει δημιουργηθεί μια κοινωνία των πολιτών στα αστικά κέντρα, τα μεσαία στρώματα, που είχαν αιτήματα για δημοκρατία, δηλαδή να πέσει το καθεστώς αυτό το αυταρχικό. Αυτές οι διαμαρτυρίες είχαν ως αποτέλεσμα ο στρατός, που μέχρι πρότινος ήταν το στήριγμα του Μπασίρ, τον Απρίλιο του 19 να αλλάξουν πλευρά και να ρίξουν το καθεστώς του Μπασίρ. Αλλά αυτό δεν σηματοδότησε μια μετάβαση στη δημοκρατία, αυτό σηματοδότησε μια στρατιωτική χούντα που προσπάθησε να διατηρήσει την επιρροή της στη χώρα, γιατί ο στρατός του Σουδάν έχει πάρα πολύ μεγάλη επιρροή. Είναι μια περίπτωση που μοιάζει με την Αίγυπτο, όπου ο στρατός έχει μεγάλη επιρροή και ενασχόληση και στην οικονομία. Δεν είναι μόνο στο καθαρό στρατιωτικό κομμάτι, και πολιτική επιρροή. Και ουσιαστικά έγινε μια συμφωνία το 2019, τον Αύγουστο, μεταξύ των πολιτικών δυνάμεων της αντιπολίτευσης και του στρατού, για μια μεταβατική διαδικασία προς τις εκλογές, που ακόμα δεν έχουν γίνει αυτές οι εκλογές. Από τον Αύγουστο του 2019 έως σήμερα δεν έχουν γίνει. Έχουν περάσει προθεσμίες συμφωνημένες. Ο στρατός όλο βρίσκει κάποιες δικαιολογίες για να καθυστερεί τις εκλογές. Ενώ λέει ότι είναι υπέρ της μετάβασης στη δημοκρατία, όλο βρίσκουν κάποια δικαιολογία. Μάλιστα το 2021 κάναν άλλο ένα πραξικόπημα, τον Οκτώβριο, και ως αυτό είχε ως αποτέλεσμα να καθυστερήσει η διαδικασία της μετάβασης. Τι σχέση έχει αυτό με σήμερα? Το πραξικόπημα του 19 κατά του Μπασίρ έφερε ουσιαστικά στην εξουσία δύο στρατηγούς. Ο ένας ο στρατηγός είναι ο Αλ Μπουρχάν, που είναι τώρα ουσιαστικά είναι ο ηγέτης της χώρας, από το 19 και ύστερα είναι ο ηγέτης της χώρας, ηγείται ενός μεταβατικού συμβουλίου, και το νούμερο 2 της χώρας είναι ο αντιπρόεδρος αυτού του μεταβατικού συμβουλίου, είναι αυτός ο Χεμετή, που έχει μια δικιά του πολιτοφυλακή, που έχει ισχυροποιηθεί πάρα πολύ τελευταία. Ουσιαστικά τώρα αυτή η σύγκρουση μεταξύ των δύο, όπως είπε πολύ σωστά ο κύριος Ευτυχίδης, αφορά το κύριο ζήτημα μεταξύ τους είναι η ενσωμάτωση. Έγινε μια συμφωνία το Δεκέμβριο του 2022 μεταξύ του στρατού και των δυνάμεων της αντιπολίτευσης να ενεργοποιηθεί πάλι η διαδικασία της μετάβασης προς τη δημοκρατία. Και ένα από τα ζητήματα που ετέθη ήταν το θέμα των ενόπλων δυνάμεων της χώρας, που είναι πολύ σημαντικό. Σε αυτό το κομμάτι είναι το αγκάθι αυτή τη στιγμή, γιατί ο στρατός, ο Αλ Μπουρχάν, θέλει να ενσωματωθεί η πολιτοφυλακή του Χεμέτη το συντομότερο δυνατό, εν προκειμένου σε 2 χρόνια, ενώ ο Χεμέτη δεν το θέλει αυτό προφανώς, το θέλει σε 10 χρόνια, που 10 χρόνια τι σημαίνει? Σημαίνει δηλαδή ποτέ. Και υπάρχει μια διαφορά κιόλας, ποιος θα διοικεί δηλαδή με αυτή την ενσωμάτωση, αυτή την πολιτοφυλακή
των δυνάμεων ταχείας υποστήριξης. Και εκεί υπάρχει διαφορά, δηλαδή ναι μεν να ενσωματωθούν στις ένοπλες δυνάμεις, αλλά να μην υπάγονται διοικητικά στον αρχηγό του Γενικού Επιτελείου Ενόπλων Δυνάμεων, αλλά να υπάγεται στο Πρωθυπουργικό Γραφείο όταν εκλεγεί ο Πρωθυπουργός, που αυτό ακόμα φαίνεται μακρινό. Οι δύο τώρα δρόντες αυτοί ήταν σύμμαχοι για να ανατρέψουν και το καθεστώς Μπασίρ. Τα τελευταία 4 χρόνια μαζί ουσιαστικά ελέγχαν τη χώρα. Αυτοί οι δύο είναι. Αριστερά είναι ο Μπουρχάν, ο οποίος είναι ουσιαστικά ο ηγέτης της χώρας, στρατιωτικός αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Ενόπλων Δυνάμεων, και δεξιά είναι ο Χεμέτη, που είναι ο αρχηγός της πολιτοφυλακής των δυνάμεων ταχείας υποστήριξης. Η διαφορά τους είναι και εξής, έχουν και διαφορές άλλες. Αριστερά είναι ότι είναι προϊόν του Αιγυπτιακού στρατού, έχει επαφές και με την Αίγυπτο. Ο Σουδανικός στρατός έχει ιστορικά μεγάλες επαφές με την Αίγυπτο, είτε γιατί έχουν αποφοιτήσει πολλοί αξιωματικοί τους από στρατιωτικές ακαδημίες της Αιγύπτου. Ο δεξιά δε, ο Χεμέτη, είναι ένας με ταπεινή καταγωγή, κατάγεται από τον Νταρφούρ. Φημολογείται ότι ήταν ένας, εμπορευόταν καμήλες και εξέτρεφε καμήλες, ασχολούταν δηλαδή με τα ζώα, και αυτός αναδείχθηκε σταδιακά, ανέβηκε στην ένοπλη σύγκρουση του Νταρφούρ, όπου υπήρχε μια περιβόητη πολιτοφυλακή, η Τζαντζαβίτ, που έκανε αυτές τις σφαγές που σας είπα προηγουμένως στον Νταρφούρ. Ήταν αυτές οι αραβικές φυλές στα δυτικά της χώρας που είχαν έναν πόλεμο με τις μη αραβικές φυλές στα δυτικά. Σταδιακά όμως ενδυναμώθηκε πάρα πολύ και το 2013 δημιουργήθηκε αυτή η πολιτοφυλακή, που ουσιαστικά είναι μια μετεξέλιξη αυτής της πολιτοφυλακής στον Νταρφούρ, Τζαντζαβίτ, που σας είπα προηγουμένως, και ουσιαστικά μετεξελίχθηκαν σε ένα σχήμα αυτές οι δυνάμεις ταχείας υποστήριξης, τις οποίες χρησιμοποίησε το προηγούμενο καθεστώς του Μπασίρ για να καταστήλει την εξέγερση που υπήρχε στα δυτικά της χώρας, αλλά και στα νότια με τους Νότιους Σουδανούς. Ουσιαστικά αυτοί οι δύο άνθρωποι είναι προϊόντα του προηγούμενου καθεστώτος, απλά άλλαξαν πλευρά την κρίσιμη στιγμή για να έχουν έναν λόγο την επόμενη μέρα της αλλαγής, το 2019. Τώρα λίγα λόγια για τον αρχηγό της πολιτοφυλακής, το Χεμέτη. Η πολιτοφυλακή του υπολογίζεται ότι αριθμεί 100.000 άνδρες. Προέρχονται πολλοί από αυτούς από τα δυτικά, από τον Νταρφούρ. Γενικότερα οι κάτοικοι στα δυτικά θεωρούνται από το κέντρο, δηλαδή από το Χαρτούμ, θεωρούνται ας πούμε ότι υπάρχει και μια αντιπαλότητα μεταξύ του κέντρου της χώρας, του Σουδάν, με τα δυτικά. Τους θεωρούν ότι τους υποτιμούν υπό μία έννοια, ας το πούμε αυτό. Έχει αναδειχθεί ο Χεμέτη, ο αρχηγός της πολιτοφυλακής, πλέον από τους πιο πλούσιους ανθρώπους του Σουδάν, καθότι οι επιχειρήσεις που έκανε στον Νταρφούρ είχαν ως αποτέλεσμα μάλιστα να ελέγξει και τα ορυχεία χρυσού. Υπολογίζει ότι το 40% των ορυχείων χρυσού του Σουδάν βρίσκονται στα δυτικά της χώρας. Κατόρθωσε επομένως και πήρε δια της βίας προφανώς και ελέγχει αυτά τα ορυχεία, το οποίο τον έκανε πολύ πλούσιο και του άνοιξε και διεθνώς πολύ επικερδείς επιχειρήσεις, όπως είναι το λαθρεμπόριο χρυσού. Το πουλάει αυτός, ο ίδιος το πουλάει, δεν το πουλάει μέσω του κράτους. Δηλαδή καλύτερη επιχείρηση από τις καμήλες που πουλούσε πριν. Έκανε μια πολύ μεγαλύτερη επιχείρηση, σίγουρα, ναι. Τώρα, πέραν τούτου ήταν και υπεύθυνος και για τα βορειοδυτικά σύνορα ο Χεμέτη, και αυτό του έδωσε πολλή εξουσία και χρήματα, γιατί ουσιαστικά είχε κάνει μια συμφωνία με τη Λιβύη να σταματάει τα προσφυγικά κύματα. Και από αυτό, όσο αυτό έχει αποτέλεσμα να γίνει, και αυτό ήταν μια προσοδοφόρα επιχείρηση για τον ίδιο, να ελέγχει τα βορειοδυτικά σύνορα με τη Λιβύη και με το Τσάτ, για να σταματάει τις προσφυγικές ροές. Τώρα, για τις δυνάμεις του Μπουρχάν, που είναι ουσιαστικά ο ηγέτης της χώρας και είναι ο αρχηγός των ενόπλων δυνάμεων της χώρας, υπολογίζεται ότι είναι 200.000 οι άνδρες που έχει
υπό την κατοχή, υπό τον έλεγχό του. Βέβαια δεν είναι τόσο εκπαιδευμένοι και σκληροτράχυλοι όσο οι δυνάμεις της πολιτοφυλακής, και θα σας πω γιατί. Γιατί οι δυνάμεις της πολιτοφυλακής είναι ένα άλλο κομμάτι της πολιτοφυλακής και άλλος τρόπος που κερδίζει έσοδα ο Χεμέτη είναι ότι πουλάει τα στρατεύματά του σε μισθοφορικές υπηρεσίες. Στη Λιβύη έχει στείλει στρατεύματα και πολεμούν στο προευλό του στρατάρχη Χάφταρ, η πολιτοφυλακή των δυνάμεων ταχείας υποστήριξης, όπως και στον πόλεμο της Ιεμένης. Και αυτό είναι πολύ προσοδοφόρο για το Χεμέτη. Σαν τη Βάγνερ δηλαδή. Δεν είναι τόσο παγκόσμιο, αλλά ναι, στις περιοχές, ναι. Υπό μία ναι, θα μπορούσαμε να πούμε ναι, και έχει και συνεργασία με τη Βάγνερ, ο Χεμέτη, η πολιτοφυλακή του. Εικάζεται, υπάρχουν πληροφορίες, δημοσιεύματα, ότι η Βάγνερ δραστηριοποιείται στο Σουδάν, ότι οι δύο επιχειρήσεις που συνδέονται μαζί τους έχουν αναλάβει ορυχεία στο Δυτικό Σουδάν και εξάγουν παρανόμως το χρυσό αυτό προς τη Ρωσία, και λέγεται ότι αυτό το χρυσό παίζει και ρόλο για να υποστηρίξει την οικονομία της Ρωσίας που έχει πληγεί από κυρώσεις και έχει έλλειμμα σε σκληρό νόμισμα και τη βοηθάει να χρηματοδοτεί τον πόλεμό της με την Ουκρανία. Βλέπουμε υπάρχουν και ευρύτερες διαστάσεις. Όσον αφορά τις περιφερειακές δυνάμεις και ποιες πλευρές υποστηρίζουν. Λέγεται ότι η Αίγυπτος υποστηρίζει τον αρχηγό των ενόπλων δυνάμεων, τον Αλ Μπρουχάν. Μάλιστα, πιάστηκαν κάποιοι, θα το γνωρίζετε, Αιγύπτιοι στρατιώτες στις πρώτες μέρες των συγκρούσεων, οι οποίοι πιάστηκαν εχμάλωτοι από την πολιτοφυλακή της δυνάμεις ταχείας υποστήριξης και μετά από κάποιες διαπραγματεύσεις αφέθηκαν ελεύθεροι. Όσον αφορά την πολιτοφυλακή, η πολιτοφυλακή τώρα για την υποστήριξη τη διεθνή σίγουρα έχει καλές σχέσεις με τη Ρωσία. Δεν γνωρίζουμε άμα η Ρωσία τους υποστηρίζει. Βγήκε ένα δημοσίευμα από το CNN ότι η ομάδα Βάγνερ μετέφερε πυράβλους μέσω στρατοπέδων του Χάφταρ στις περιοχές δυτικά του Σουδάν που ελέγχει ο Χεμέτη, ο αρχηγός της πολιτοφυλακής, ότι μετέφερε πυράβλους εδάφους αέρους για να υποστηρίξει την πολιτοφυλακή, η οποία σημειωτέω δεν έχει αεροπορία, την οποία έχει ο Εθνικός Στρατός. Δεν ελέγχει την αεροπορία. Όσον αφορά τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα είχαν αναπτύξει μια πολύ στενή σχέση με την πολιτοφυλακή και το Χεμέτη, όπως σας είπα, διότι χρησιμοποίησαν τις υπηρεσίες της στον πόλεμο της Ιεμένης, όπως και η Σαουδική Αραβία. Μάλιστα, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα έχουν προχωρήσει σε μεγάλες επενδύσεις στο Σουδάν, όπως σας είπα στην αρχή, για τις καλλιεργήσιμες εκτάσεις. Για τη διατροφική ασφάλεια, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα έχουν κάνει επενδύσεις για να καλλιεργούν τρόφιμα στο Σουδάν, όπως και η Σαουδική Αραβία. Όσον αφορά τώρα τα λιμάνια, υπήρξε μια συμφωνία το Δεκέμβριο του 2022, όπου συμφωνήθηκε μεταξύ Σουδάν και Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων ότι τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα θα χτίσουν ένα δικό τους λιμάνι στην Ερυθρά Θάλασσα που βλέπουμε. Μια συμφωνία 6 δισεκατομμυρίων δολαρίων, όπου τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα θα ελέγχουν δηλαδή αυτό το λιμάνι και θα αγοράσουν και τη γύρω περιοχή για να καλλιεργούν επίσης. Όσον αφορά τη Ρωσία, η Ρωσία, όπως σας είπα προηγουμένως, για τα όπλα. Δεν ξέρουμε όμως ακόμα σίγουρα ποια πλευρά υποστηρίζει. Ξέρουμε, υπάρχει ένα δημοσίευμα για την ομάδα Βάγνερ, αλλά υπάρχει και το θέμα ότι η Ρωσία θέλει ένα λιμάνι επίσης στην Ερυθρά Θάλασσα, θέλει να κατασκευάσει μια ναυτική βάση που θα της δώσει προβολή ισχύως ενδυνάμει και στον Ινδικό ωκεανό. Η συμφωνία αυτή είχε γίνει μια συμφωνία το 2017, δηλαδή με το προηγούμενο καθεστώς, το Ομάρ Μπασίρ, αλλά είχε ουσιαστικά παγώσει. Αυτή η συμφωνία έχει παγώσει μέχρι στιγμής. Η νέα στρατιωτική διακυβέρνηση της χώρας,
ουσιαστικά λέει ότι είναι υποαξιολόγηση αυτή η συμφωνία, αλλά το θέτει αόριστα ότι όταν βγει μια καινούργια κυβέρνηση, καινούργια βουλή, όταν εκλεγεί πρέπει αυτή να το εγκρίνει. Ουσιαστικά έχει παγώσει αυτό. Οπότε βλέπουμε ότι έχει συμφέροντα και η Ρωσία. Όσον αφορά την Κίνα, η Κίνα έχει προχωρήσει επίσης σε επενδύσεις στο Σουδάν. Το Σουδάν ανήκει στο νέο δρόμο του μεταξιού. Είναι μια χώρα που έχει λάβει επενδύσεις κινεζικές στις υποδομές της χώρας, στον τομέα προφανώς στα ορυχεία του χρυσού και στις καλλιεργήσιμες εκτάσεις. Οπότε είναι μια χώρα που ναι μεν είναι πολύ φτωχή, αλλά εμπλέκονται πολλοί δρόντες, έχουν συμφέροντα. Είναι πολύ νωρίς ακόμα να δούμε ποιος θα υποστηρίξει ποια πλευρά. Μπορούμε να έχουμε μόνο ενδείξεις. Λοιπόν, με δύο λόγια, εντάξει, μας τα αναλύσατε, σας ευχαριστούμε πολύ, καταλάβαμε ορισμένα πράγματα. Με δύο λόγια, τι διακυβεύεται και εμείς θα θέλαμε να μάθουμε πώς παίζει η Τουρκία και αν υπάρχουν περιθώρια να παίξει και η Ελλάδα. Το διακύβευμα προφανώς είναι η νομή της εξουσίας. Πέρα από το εσωτερικό, αν διακυβεύεται κάτι. Πέρα από το εσωτερικό. Δηλαδή αυτοί οι δύο πολέμαρχοι, ο αρχηγός στρατού και ο αρχηγός αυτών των ειδικών δυνάμεων, έχουν διεθνείς αναφορές, διεθνείς υποστηρίξεις που αυτές οι διεθνείς παρεμβάσεις θέλουν να ελέγξουν τις εξελίξεις στο Σουδάν, είτε για οικονομικούς είτε για γεωπολιτικούς λόγους, ή είναι μια εντελώς εσωτερική υπόθεση και μετά βλέπουμε θα παίξουν με όλους. Γιατί εκείνο που κατάλαβα είναι ότι αυτοί δεν έχουν κανένα πρόβλημα ιδεολογικό να παίξουν είτε με τρομοκράτες, είτε με τους Αμερικανούς, είτε με τους Ρώσους, με κανένα. Χρήμα να είναι, εξουσία να έχουν. Αυτή είναι και η ιστορία του Σουδάν. Όπως είπε πριν ο κύριος Καλεντερίδης πολύ σωστά για τον Ομάρ Μπασίρ, το προηγούμενο καθεστώς, είχε συνεργαστεί με τους Ισλαμιστές, αλλά ο Ομάρ Μπασίρ έκανε και στροφή 180 μοίρες. Εκεί που συνεργαζόταν με τους Ισλαμιστές και είχε μάλιστα φιλοξενήσει και τον Οσάμα Μπιν Λάντεν και στελέχη της Αλ-Κάιντα, σταδιακά άρχισε να τους εγκαταλείπει, άρχισε να στρέφεται προς το Ιράν τη δεκαετία του 2000. Είχαν μάλιστα και ένα αμυντικό σύμφωνο το 2008 και μάλιστα το Ιράν χρησιμοποιούσε τη δεκαετία του 2000 και τις αρχές της δεκαετίας του 2010, δηλαδή ως το 2012, το Σουδάν ως διαμετακομιστικό κόμβο για την αποστολή όπλων στη Γάζα. Είχε κατασκευάσει μάλιστα το Ιράν εργοστάσια παραγωγής όπλων και συναρμολόγησης όπλων. Έχει πολύ ενδιαφέρον η περίπτωση του Σουδάν. Τι στροφή έχει κάνει στο διεθνή προσανατολισμό της, είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό το κομμάτι. Και σταδιακά όμως το Σουδάν άρχισε να απομακρύνεται από το Ιράν και άρχισε να στρέφεται προς τη Σαουδική Αραβία. Και το 2015 συμμετείχε στον πόλεμο κατά τον Χούδη στην Ιεμένη μαζί με τη Σαουδική Αραβία και τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Πλέον έχουμε φτάσει το 20 το Σουδάν ότι συμφώνησε στην κοινή διακήρυξη των συμφωνιών του Αβραάμ. Βλέπουμε δηλαδή το Σουδάν έχει κάνει μια πλήρη μεταστροφή στο διεθνή προσανατολισμό της. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό. Είναι αυτό που είπατε, όπου υπάρχει ο μεγαλύτερος πλειοδότης. Και αυτό είναι και το διακύβευμα και των δύο ηγετών. Είναι ο έλεγχος των πόρων. Όσον αφορά το διεθνή παράγω για την Τουρκία, η Τουρκία αυτό που διάβασα κάλεσε τις δύο πλευρές και να μεσολαβήσει. Δεν ξέρω, δεν έχω δει κάποια επιρροή της Τουρκίας, δεν το γνωρίζω εγώ αυτό. Ίσως είναι αρμοδιότεροι από αυτό να μιλήσουν οι αναλυτές, δεν γνωρίζω κάτι, δεν έχω δει κάτι τέτοιο. Όσον αφορά την Ελλάδα, η Ελλάδα δεν έχει κάποιο ρόλο στο Σουδάν. Ναι. Εδώ ένας τηλεθεατής μας, ο κύριος Μιχάλης Μασαούτης, ρωτάει, η ενδυνάμει παρουσία της Ρωσίας στο choke point της Ερυθράς θάλασσας αποτελεί κάζους μπέλι για την Ουάσιγκτον. Ήταν αυτό ο κύριος καταλύτης της τωρινής σύγκρουσης? Από ό,τι καταλαβαίνω από αυτά που μας λέτε, όχι. Όχι, γιατί υπάρχει αυτή η διαφωνία μεταξύ των δύο πλευρών υπήρχε εδώ και μήνες. Δεν είναι κάτι καινούριο. Φαινόταν ότι θα πήγαινε εκεί. Και το ενδιαφέρον είναι τι χρησιμοποιούν οι δύο πλευρές για να κερδίσουν διεθνή υποστήριξη. Ο Χεμέτη, εν προκειμένου,
κατηγορεί τον Μπουρχάν, που είναι ουσιαστικά ο δικτάτορας της χώρας, ο ηγέτης της χώρας, ότι είναι Ισλαμιστής. Κατηγορεί ο Χεμέτη τον Μπουρχάν ότι έχει σχέση με το βαθύ κράτος του Μπασίρ, ότι έχει δεσμούς με τους αδελφούς μουσουλμάνους και ότι αυτός προσπαθεί να σταματήσει την επαναφορά του παλαιού βαθαίου κράτους. Από την άλλη, ο Μπουρχάν παρουσιάζεται ότι είναι αυτός που εγγυάται τη μετάβαση στη δημοκρατία, ότι θέλει να σταματήσει την κλοπή των φυσικών πόρων. Αλλά αυτά άλλα ισχύουν από αυτά βέβαια που λένε, προφανώς. Κύριε Πρέσβη. Μικρόφωνο. Ήθελα να πω καταρχήν κάτι στον κύριο Καλεντερίδη. Γιατί συνηθίζει ο αγαπητός μας να μιλάει για τη διπλωματική ορολογία και το διπλωματικό ρόλο και λόγο. Εγώ δεν φημίζομαι το ότι μιλάω διπλωματικά κάθε φορά που θέτω τις απόψεις μου στο δημόσιο κοινό. Αλλά και να το έκανα, αγαπητέ Σάβα, θα ήταν χρήσιμο. Να μην θίγουμε θέματα επαγγελματικής προσαρμογής και προσήλωσης, γιατί έτσι θα μιλάγαμε για άλλα πράγματα που θέλω να τα αποφύγω. Άρα καλό είναι να κάνουμε συζήτηση επί των ουσιαστικών θεμάτων, των απόψεών μας και να μην δημιουργούμε εντυπώσεις. Θέλω να πω για την Τουρκία και το Σουδάν. Μα είναι φυσιολογικό η Τουρκία να είναι μέσα στις αντιλήψεις των υποκινητών και βεβαίως να θέλει να παίξει ρόλο μεταξύ των δύο αντιμαχωμένων πλευρών. Αυτό που έχει σημασία στη διπλωματία είναι ότι σίγουρα έχει επαφές και με τους δύο. Και δεν έχει επαφές και με τους δύο που τις φωνάζει, αλλά σίγουρα θα έχει επαφές μέσω της Λιβύης, μέσω της Αιγύπτου και μέσω άλλων ισχυρών και της Συρίας, στην οποία βρίσκεται η Τουρκία. Άρα να μην αμφιβάλλουμε για το πώς παίζει το ρόλο της η γειτονική μας χώρα. Μία ερώτηση ήθελα να κάνω και κλείνω. Εάν νομίζετε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα έχει να παίξει κάποιο ρόλο ισχυρότερο από αυτόν που μας έχει συνηθίσει τα τελευταία χρόνια. Γιατί προς το παρόν μόνο χώρες μέλη παίζουν ρόλο, η Ευρωπαϊκή Ένωση σαν οντότητα δεν έχει κάνει τίποτα. Και αν μπορεί να βοηθήσει διπλωματικά στον απεγκλωβισμό και των Ελλήνων, γι' αυτό απευθύνεται και στον κύριο Κανέλο σαν ερώτηση, που γνωρίζει τα διπλωματικά τεκτενόμενα. Λοιπόν, κύριε Λεκάκη, αν θέλετε να απαντήσετε στον κύριο... Εσείς έχετε κλείσει το μικρόφωνο σας, ανοίξτε το παρακαλώ. Το ενδιαφέρον στοιχείο είναι ότι ούτε η Ευρωπαϊκή Ένωση, ούτε οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής έχουν επιβάλει κυρώσεις στη στρατιωτική χούντα του Σουδάν. Και αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον να το έχουμε υπόψη. Μιλάνε για διάλογο, υποστηρίζουν τη διαδικασία, που η διαδικασία προς τη μετάβαση όλο αναβάλλεται, όλο κάτι γίνεται το πραξικόπημα στο πραξικόπημα και το αποτέλεσμα είναι να αναβάλλεται η διαδικασία, καινούργια χρονοδιαγράμματα. Είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό το στοιχείο, γιατί αυτές οι δύο χώρες δεν δείχνουν καμία διάθεση να επιβάλλουν κυρώσεις. Με τόσες σφαγές και κατά των διαδηλωτών, αυτή η χούντα, γιατί υπήρχε όντως, να το πούμε αυτό, υπάρχει ένα δημοκρατικό κίνημα, πάντα με τα τοπικά στοιχεία, έτσι, μην νομίζουμε είναι κάτι δυτικό. Υπάρχει μια κοινωνία των πολιτών, υπάρχουν τοπικές ομάδες αυτοοργάνωσης της πόλης που έχουν αιτήματα, θέλουν μια μετάβαση, αλλά αιματοκυλούνται. Έχουν γίνει σφαγές από αυτό το καθεστώς και έχουν γίνει σε αθώους ανθρώπους. Αυτό μου κάνει μεγάλη εντύπωση, γιατί δείχνουν τέτοια ανοχή. Η Ευρωπαϊκή Ένωση προφανώς δίνει ανοχή για τα προσφυγικά ρεύματα. Θεωρεί ότι με αυτό το σχήμα υπάρχει, ότι σταματάνε κάποιες ροές προς τη Λιβύη. Έχει γίνει μια συμφωνία. Γι' αυτό και βλέπουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση να μην θέλει να δυσαρεστήσει κάποιες από αυτές τις δύο πλευρές. Όσον αφορά τώρα τις Ηνωμένες Πολιτείες, πολύ σωστά, αυτό που ξέρουμε είναι έκανε μια επιτυχημένη αποστολή εκένωση του διπλωματικού της προσωπικού, αλλά όχι των πολιτών της. Είπε στους πολίτες της ότι πρέπει να βρείτε μόνοι σας τρόπο να φύγετε από τη χώρα, να διαφύγετε.
Και είναι αρκετοί οι πολίτες οι Αμερικάνοι στο Σουδάν. Έτσι, δηλαδή τα κράτη διαχωρίζουν το διπλωματικό προσωπικό. Θα μου πεις το στέλνει το κράτος. Ο πολίτης πήγε με τη βούλησή του. Έτσι, με αυτή τη λογική. Έτσι. Λοιπόν, στον κύριο Ευτυχίδη τώρα ο λόγος. Λοιπόν, να επισημάνω λιγάκι αυτά που είπε και ο Σάββας πριν, γιατί ο Σάββας έδωσε πολύ ενδιαφέροντα και κρίσιμα στοιχεία σε ό,τι αφορά το Σουδάν. Η εμπλοκή της Τουρκίας στο Σουδάν έχει ιστορικές ρίζες. Το Σουδάν δημιουργήθηκε μέσα από μια κόντρα και μέσα από μια συνεχή σύγκρουση με την Αίγυπτο, που αν θυμάστε ήταν υπό Οθωμανική κυριαρχία. Ουσιαστικά άρχισε η συζήτηση για την ανεξαρτησία του Σουδάν μετά το 1952, οπότε είχαμε την Επανάσταση με τον Νάσερ, αν θυμάστε καλά. Πραγματικά τη δεκαετία του 90, ο Αλ Τουραμπί, πρόεδρος της Εθνοσυνέλευσης, έκανε ένα περίεργο άνοιγμα στην Ισλαμική τρομοκρατία και φιλοξένησε και τον Οσάμα Μπιν Λάντεν, αλλά και τον Κάρλος. Είναι πραγματικά αυτά τα στοιχεία, γι' αυτό και εμφανίστηκε κάποια στιγμή ο Αλ Μπασίρ ότι συγκρούεται με τον πρόεδρο της Εθνοσυνέλευσης. Μάλιστα, αν θυμάστε καλά, είχε γίνει βομβιστική επίθεση στις πρεσβείες των ΗΠΑ στην Κένια και στην Τανζανία και οι Αμερικανοί είχαν απαντήσει τότε με βομβαρδισμό του φαρμακευτικού εργοστασίου στην Αλ-Σίφα του Σουδάν, με την υποψία ότι παράγονται χημικά όπλα για την τρομοκρατία. Από εκεί και πέρα όμως ακολουθούμε κάτι. Το 2003 έχουμε τις συγκρούσεις στον Νταρφούρ, έτσι. Και από εκεί και πέρα είναι ακριβώς αυτός ο παραλογισμός που συχνά εγώ εντοπίζω στο διεθνές δίκαιο. Λέω ότι το διεθνές δίκαιο δεν μπορεί να έχει δύο όρους και δύο σταθμά. Έχει καταδικαστεί 2 φορές από Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο ο πρόεδρος, σε εισαγωγικά πρόεδρος, έτσι, αυτό ανακηρύχθηκε ουσιαστικά, ο Αλ Μπασίρ. Και παρόλα αυτά βλέπουμε το 2017 η κυβέρνηση Ομπάμα στις Ηνωμένες Πολιτείες να αποσύρει όλες τις διεθνείς κυρώσεις που υπήρχαν και τις τελευταίες που είχαν απομείνει για τα πετρέλαια και τα λοιπά, να τις αποσύρει ο Τραμπ. Δηλαδή, συγκρίνεται λιγάκι την κατάσταση με τις κυρώσεις σήμερα στη Ρωσία και με τις κυρώσεις εκεί, όπου υπάρχει καταδίκη για γενοκτονία 2 φορές από Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο. Υπάρχει ένα δημοκρατικό κίνημα πραγματικά στο Σουδάν. Υπάρχουν οι πολίτες που θέλουν να υπάρξει μια πολιτική μετεξέλιξη. Και αυτό το κίνημα είναι κύρια η αιτία ανατροπής του Μπασίρ. Ο Μπασίρ είχε συμπληρώσει τον κύκλο του. Το 2018 είχαμε μαζικές διαδηλώσεις του Χαρτούμ και μάλιστα τον Ιούνιο του 2018, αν θυμάμαι καλά, στις 3 Ιουνίου του 2018, είχαμε και τη σφαγή του Χαρτούμ, όπου οι δυνάμεις ασφαλείας άνοιξαν πυρ σε διαδηλωτές που είχαν συγκεντρωθεί και κάναν καθιστική διαμαρτυρία μπροστά στο Προεδρικό Μέγαρο. Ήρθε μετά αυτή η σύγκληση των 2 πολέμαχων, του Μπουργάν και του Νταγκάλο είχε Μεντή, έτσι. Και να ανατρέψουν ουσιαστικά την προσπάθεια να υπάρξει λαϊκή κυριαρχία και πολιτική λύση στο Σουδάν. Εγκαθίδρυσαν μια ακόμη δικτατορία. Φτάσαμε λοιπόν στο σήμερα, όπου μετά από πιέσεις και του διεθνούς παράγοντα, διεθνούς παράγον εδώ πέρα είναι πάρα πολλοί, είναι και οι Ηνωμένες Πολιτείες, είναι και η Ρωσία, τις εξήγησε πάρα πολύ καλά τις σχέσεις ο κύριος Λεκάκης, έτσι. Και φτάσαμε λοιπόν στο σήμερα, μετά από πιέσεις, να οδηγηθούν σε πολιτική λύση και να συγκρουστούν για αυτό το ζήτημα. Η Τουρκία λοιπόν το 2017, με τον Αλ Μπασίρ, όπως είπε πολύ καλά πριν ο κύριος Καλεντερίδης, υπέγραψε μια συμφωνία με το Σουδάν για την ανάπτυξη κέντρων εκπαίδευσης του Σουδανικού στρατού και απόκτησε την ίσο Σαουλίν, αν δεν κάνω λάθος, η Σουαλίν ή Σαουλίν είναι, Σουαλίν μου φαίνεται, στην Ερυθρά Θάλασσα, υπέγραψε συμφωνία για χρησικτησία για περίοδο 99 χρόνων. Κρατώντας ουσιαστικά μια Οθωμανική παρουσία, όπως ήταν, όπως είπε και ο Σάββας, ακόμη από τα χρόνια της Οθωμανικής κυριαρχίας. Έχει παρέμβαση η Τουρκία στο Σουδάν. Για μένα βέβαια είναι ντροπή που η Ελλάδα αναγκάστηκε να απευθυνθεί στην Τουρκία και στην Τουρκία για να ζητήσει παρέμβαση σε περίπτωση να απεγκλωβίσει τους
Από ό,τι βλέπω εδώ τώρα στην Αίγυπτο είναι η αεροσκάφη που λέει ο Δένδιας της πολεμικής αεροπορίας. Λογικά εκεί πρέπει να είναι. Δεν υπάρχει κάποια άλλη χώρα δίπλα. Δεν Έκανε μπορείς να δήλωση ο Υπουργός. ούτε στη Λιβύη αεροσκάφη, ούτε στο Τσάντ φυσικά. Ετοιμότητα στην Αίγυπτο αεροσκάφη της πολεμικής είναι αυτό ή πολιτικής, τώρα δεν μπορώ να καταλάβω. Πολιτικής θα είναι, δεν μπορεί να πάει πολεμικά αεροσκάφη για τον αποσυντονισμό Ελλήνων. Ένα C-130 έχουμε, μπορεί να είναι εκεί. Πολιτικής θα είναι, ναι. Θεωρώ ότι ο κύριος Λεκάκης μας έδωσε το απόλυτο της πληροφορίας σήμερα. Περιέγραψε όλο το πλέγμα αυτών των σχέσεων. Δεν έχω ουσιαστικά ερώτηση. Ουσιαστικά και οι πληροφορίες φυσικά που είναι πάντα έγκυρες. Ο Σάββας είναι κατ' εμέ ένας άνθρωπος που τα της Τουρκίας, των σχέσεων της Τουρκίας και ειδικά το σε στρατιωτικό επίπεδο έχει την απόλυτη γνώση. Όλοι οι άλλοι είμαστε πολύ μακριά. Θεωρώ λοιπόν ότι όλο αυτό ακριβώς συμπλήρωσε τη σημερινή μας παρουσία και φυσικά πήραμε τις απαραίτητες πληροφορίες που καθένας θα έπρεπε να γνωρίζει. Εγώ να ευχαριστήσω απλά τον κύριο Λεκάκη. Ευχαριστούμε. Τώρα για να μιλήσει ο κύριος Καλεντερίδης πρέπει να κλείσουμε όλοι μας τα μικρόφωνα. Λοιπόν, ναι. Καταρχάς θέλω να απευθυνθώ στον κύριο Κανέλο. Κύριε Κανέλο, εγώ όταν πρόκειται για θέματα είτε του στρατού είτε της υπηρεσίας, κυρίως της υπηρεσίας, δεν μιλάω καθόλου. Γιατί είναι λογικό, υπάρχουν και ειδικοί λόγοι φυσικά, είναι λογικό ο καθένας για το χώρο από τον οποίο προέρχεται να είναι προσεκτικός. Και αυτό που είπα ότι απαντήσατε διπλωματικά, έπαινος ήταν, δεν ήταν ψόγος για σας. Ασφαλώς και όταν πρόκειται για θέματα εξωτερικής πολιτικής και το Υπουργείο Εξωτερικών, λογικό, όχι λογικό και θεμιτό είναι να μιλάτε διπλωματικά. Άρα δεν είναι ψόγος αυτό. Απλά θέλω να το διευκρινίσω αυτό. Έπαινος μάλλον είναι. Κύριε Πρέσβη, η σύνδεση με τον κύριο Καλεντερίδη έχει μια ιδιαιτερότητα. Αν δεν έχουμε όλοι τα μικρόφωνά μας κλειστά, ακούγεται εκείνο που γνωρίζετε. Αφήστε το να μιλήσει, μετά θα έχετε εσείς το λόγο όσο θέλετε να του απαντήσετε. Τώρα, σε σχέση με τα θέματα του Σουδάν, ασφαλώς πιστεύω ότι έχουν εξαντληθεί. Εγώ απλά θα ήθελα από τον κύριο Λεκάκη να μας διαφωτίσει. Αυτή η περιοχή δεν ήταν πάντα αραβική. Εξαραβίστηκε. Είναι η ιστορική περιοχή της Νουβίας. Έχει τεράστια ιστορία. Σχετίζεται και με την παρουσία των Ελλήνων στην περιοχή. Πού βρίσκεται, υπάρχουν Νουβοί σήμερα, μιλάνε νουβική γλώσσα. Είναι έχουν τεράστια ιστορία. Κοιτίδα πολιτισμού ήταν γιατί ήταν στην κοιλάδα του Νείλου, εκατέρωθεν του ρου του Νείλου. Γι' αυτό δεν έχω ιδιαίτερες γνώσεις και δεν είδα και κανένα να μιλάει. Πού βρίσκεται σήμερα αυτό το θέμα των Νουβίων? Είτε εξαραβίστηκαν, υπάρχουν κάποιοι, συνεχίζουν να... Αυτό δεν έχω να ρωτήσω τίποτα άλλο. Λοιπόν, πριν πάρει ο κύριος Λεκάκης το λόγο, εγώ έχω κάνει ως δημοσιογράφος στην ΕΡΤ3 αρκετές αποστολές στην Αίγυπτο και σε μία από αυτές πήγαμε στην περιοχή της Νουβίας, κάτω εκεί στο νότο της Αιγύπτου. Είναι εντυπωσιακή η εμπειρία που είχαμε. Έχω και πλάνα, έχω και φωτογραφίες, αλλά μιλάμε τώρα για τους Νούβιους που ήδη υπάρχουν και σήμερα στην Αίγυπτο. Τώρα για το Σουδάν δεν ξέρω. Ας ακούσουμε τι λέει ο κύριος Λεκάκης. Σας ακούμε, κύριε Λεκάκη. Ναι, έχετε δίκιο ότι έγινε ένας αραβικός επικισμός στην περιοχή το 15ο αιώνα. Πολύ σωστά ήρθαν από απέναντι, από την Αραβική Χερσόνησο, και ο πληθυσμός έχει, πέρα ότι έχει αναμειχθεί, έχει εξαραβιστεί. Πλέον και ειδικά μετά την απόσχηση του Νότιου Σουδάν, ο πληθυσμός πλέον είναι κατά 70% ας πούμε προσδιορίζεται ως αραβικός. Αυτό περιλαμβάνει ότι είναι είτε ανεμιγμένοι με τους αυτόχθονες, τους Νούβιους, γιατί υπάρχουν Νούβοι αλλά έχουν εξαραβιστεί προφανώς, ναι. Και αραβικά. Δεν είναι γνωστό πόσοι μιλάνε αυτή τη γλώσσα πλέον.
Κύριε Πρέσβη, θέλετε να πείτε κάτι σε αυτά που ακούσατε από τον κύριο Καλεντερίδη? Μισό λεπτό να σας ανοίξω το μικρόφωνο. Ναι. Όχι, δεν θέλω να πω κάτι. Τον κατάλαβα, δεν μίλησε κανείς περί ψόβου ή κακής διαθέσεως. Απλά νομίζω ότι στις κρίσιμες περιόδους που περνάμε θα πρέπει να μένουμε στην ουσία και στην αντίληψη που μπορεί να δώσει μια καλύτερη ενημέρωση και πιο αντικειμενική στους τηλεθεατές μας. Τίποτα άλλο, να ευχηθώ χρόνια πολλά σε όσους γιορτάζουν σήμερα και καλή αντάμωση την άλλη Κυριακή. Η σύνδεση με τον κύριο Κανέλο μας παρέχει τη δυνατότητα επαφής με τη φύση και με το χωριό. Ακούσαμε και τον... Πώς θα λένε το σκύλο σας, κύριε Κανέλο? Τώρα ακούμε τις κότες. Τα μπελάκια, ναι. Τα μπελάκια. Λοιπόν, ναι. Ωραία. Να περνάτε ωραία, κύριε Κανέλο. Ακριβώς, τον κήπο. Ωραία. Να είστε καλά επίσης σε όλους. Λίγο, μια μικρή παρέμβαση για να ολοκληρώσουμε λίγο για την ελληνική παρουσία εκεί περισσότερο. Λοιπόν, εγώ κάθισα και διάβασα για το Σουδάν, βλέποντας την ταινία Χαρτούμ. Δεν ξέρω αν τι θυμάστε. Εξαιρετική. Επική υπερπαραγωγή. Ναι. Και κάθισα και διάβασα και έτσι είδα ότι ουσιαστικά οι Έλληνες μετακινήθηκαν προς το Σουδάν, ειδικά την περίοδο του 1894 με 1898. Είναι η εκστρατεία που κάνει ο Κίτσενερ, ξεκινώντας από το Κάιρο, από την Αίγυπτο, για να ανακαταλάβει το Χαρτούμ που το ελέγχθη ο Μεχντή, ο ηγέτης των μουσουλμάνων, έτσι. Και μαζί του σειραίουν οι Έλληνες, οι οποίοι τροφοδοτούν ουσιαστικά το στρατό του Κίτσενερ. Είναι έμποροι οι πρώτοι Έλληνες. Και η άνθηση που γνωρίζει η ελληνική παροικία φτάνει τις 4.500 άτομα στις αρχές, είπε ο κύριος Καλεντερίδης, του 20ου αιώνα, έτσι, γύρω στο 1900, υπάρχουν 4.500 Έλληνες μόνο στο Χαρτούμ, υπάρχει ελληνικό γυμνάσιο με 800 μαθητές και φυσικά Μητρόπολη. Αυτό με τις διαδοχικές συγκρούσεις, με τον πόλεμο Βορρά-Νότου, με τις συγκρούσεις των Νταρφούρ, αρχίζει και αποδυναμώνεται και αυτή τη στιγμή μιλάμε για μια μικρή μεν ελληνική κοινότητα, δυναμική δε, δραστηριοποιείται στο εμπόριο και μάλιστα με πολύ καλές σχέσεις με τους πολίτες της χώρας. Έτσι, αυτή είναι μια απλή συμπλήρωση για να ολοκληρώσουμε λιγάκι την εκπομπή. Κύριε Φτυχίδη, ο ευρύτερος αυτός χώρος είχε τέτοια φαινόμενα αντιπαράθεσης εδώ και αιώνες. Οι συγκρούσεις δεν εμφανίστηκαν. Είναι τεράστια η ευθύνη των απεικιοκρατικών κρατών. Έτσι, μην κοροϊδευόμαστε. Αυτός ο χώρος θα μπορούσε να έχει μια δικιά του ιστορική εξέλιξη, μια δικιά του δυναμική. Έχει τεράστιο πλούτο και ακριβώς η ενδυνάμωση των απεικιοκρατικών δυνάμεων της Αγγλίας, της Γερμανίας, της Ιταλίας, γιατί εμπλέκεται στη Λιβύη, του Βελγίου ακόμη, είναι αυτή που έχει κρατήσει αυτόν τον χώρο σε αυτή την κατάσταση και αυτούς τους λαούς που θα μπορούσαν να τρέφουν τους υπόλοιπους άνετα, να τρέφουν με τους υπόλοιπους, αλλά να πεινάνε οι ίδιοι. Αυτή δυστυχώς είναι η ιστορία της σύγχρονης Αφρικής. Δεν ξέρω αν διαφωνείτε ή συμφωνείτε. Δεν διαφωνώ και ούτε ήταν αυτό που ήθελα σε αυτό. Αυτό είναι γνωστό, νομίζω. Κοινός τόπος είναι αυτό που λέτε. Η ευθύνη των απεικιοκρατικών δυνάμεων. Εκείνο που ήθελα να πω είναι κάτι που έχει σχέση με τον ελληνισμό, στο οποίο δεν έχω απάντηση. Λοιπόν, αυτές οι συγκρούσεις και αυτές οι αστάθειες υπάρχουν εδώ και αιώνες στην ευρύτερη περιοχή. Κι όμως οι Έλληνες υπήρχαν, δραστηριοποιούνταν, ευημερούσαν. Εκεί που αρχίζει ο ελληνισμός και φθήνει και ως προς την διεθνή του παρουσία και ως προς την εμβέλειά του, είναι από τη στιγμή που συγκροτείται σαν ένα νέο, σύγχρονο εθνικό κράτος, ένα συγκεντρωτικό εθνικό κράτος. Αυτός ο συγκεντρωτισμός έχει καταστρέψει τον ελληνισμό και θα τον εξαφανίσει μέσα σε αυτόν τον αιώνα, εάν δεν αλλάξει αυτή η νοοτροπία. Κύριε Λεκάκη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Καλεντερίδη και εσάς, να είστε καλά, κύριε Φτυχίδη. Καλημέρα σε όλους. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς που μείνατε και σήμερα μαζί μας. Καφέ την επόμενη Κυριακή, θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά.